Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είναι ακόμα ένα επεισόδιο της σειράς «Ιστορία χωρίς παροπίδες». Έχουμε ως θέμα σήμερα τα Δωδεκάνησα και την τουριστική τους ανάπτυξη από το 1912, την περίοδο κατά την οποία ξεκινάει η Ιταλική κατοχή τους, καθώς οι Ιταλοί τα κατέλαβαν από τους Τούρκους, και καταλήγει χοντρικά στην μεταπολίτευση του 1974, αφού βέβαια παρουσιάσουμε όλες τις εξελικτικές φάσεις στη διάρκεια των γεγονότων της Ιταλικής κατοχής, του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και του ενδιάμεσου καθεστώτος μέχρι την οριστική τους απόδοση στην Ελλάδα. Μαζί μου σήμερα θα είναι η ιστορικός κυρία Μαρία Σαμπατακάκη, παλιά μου γνώριμος και πολύ δραστήρια στο χώρο της ζώσας ιστορίας, θα λέγαμε, καθώς είναι ιδρυτικό μέλος μιας ομάδας έρευνας και τεκμηρίωσης με την ονομασία Χιστοριστέ, η οποία έχει δραστηριοποιηθεί και στην δημιουργία 2 ντοκιμοντέρ ιστορικού περιεχομένου. Πριν όμως σας παρουσιάσω την κυρία Σαμπατακάκη, θα ήθελα να πω μερικά πράγματα εισαγωγικά για την ιστορική εξέλιξη των Δωδεκανήσων την περίοδο που μας ενδιαφέρει. Θυμίζω ότι το 1911 ξεσπάει ο πρώτος σύγχρονος πόλεμος στα Βαλκάνια και στην Ανατολική Μεσόγειο, ο Ιταλοτουρκικός πόλεμος, ο οποίος είχε ως κύριο θέατρο την Λιβύη, που ήταν η τελευταία Οθωμανική κτήση στην Βόρεια Αφρική. Οι Ιταλοί ακόμα δεν είχαν καταφέρει να αποκτήσουν αποικίες όπως τα υπόλοιπα μεγάλα κράτη της Ευρώπης και δοκίμασαν να καταλάβουν μετά από συμφωνία και με τις άλλες δυνάμεις την Λιβύη, που ήταν και ακριβώς απέναντι από την Ιταλία. Οι επιχειρήσεις όμως δεν εξελίχθηκαν ακριβώς όπως περίμεναν και για να δημιουργήσουν έναν αντιπερισπασμό έστειλαν στόλο και αποβίβασαν στρατεύματα στη Ρόδο, την πρωτεύουσα, το μεγαλύτερο νησί των Δωδεκανήσων, με σκοπό να καταλάβουν τα Δωδεκάνησα και να τα χρησιμοποιήσουν ως διαπραγματευτικό όπλο έναντι των Οθωμανών, οι οποίοι δεν είχαν πολλά στρατεύματα εκεί, με σκοπό να δεχτούν οι Οθωμανοί την παράδοση της Λιβύης έναντι της επιστροφής, θα λέγαμε, των Δωδεκανήσων. Πράγματι λοιπόν οι Ιταλοί κατέλαβαν χωρίς αντίσταση ουσιαστικά τα Δωδεκάνησα, υποτίθεται υποτύπω προσωρινής κατοχής, και μάλιστα αυτό το καθεστώς διατηρήθηκε σχεδόν επί 10 χρόνια, σχεδόν μέχρι τη συνθήκη της Λοζάνης, και τελικά πράγματι οι Οθωμανοί, οι Τούρκοι συνθηκολόγησαν και παραχώρησαν τη Λιβύη στους Ιταλούς. Οι Ιταλοί εξ αρχής είχαν απευθυνθεί και στο τοπικό πληθυσμό, τον ελληνικό και τον τουρκικό, και τον εβραϊκό που υπήρχε, τον μικρό εβραϊκό πληθυσμό, δηλώνοντας τις καλές τους προθέσεις και αποδεχόμενοι ότι θα ήταν υποτύπων προσωρινής παρουσίας. Αυτό δεν έγινε τελικά, όπως ξέρουμε, γιατί με τις ραγδαίες αλλαγές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, της Μικρασιατικής Εκστρατείας και των γεγονότων που οδήγησαν στην απομάκρυνση των Ελλήνων από την εκδίωξη από την Μικρά Ασία, με βάση τη συνθήκη της Λοζάνης του 1923, τα νησιά παραδόθηκαν πλέον επίσημα στην Ιταλία και ως κτήση πλέον, όχι ως προσωρινή κατοχή, και οι Ιταλοί ξεκίνησαν μια σειρά έργων, κυρίως οικοδομικών και όχι μόνο, με σκοπό να αναδιαμορφώσουν την εικόνα των νησιών και κυρίως των 2 μεγαλύτερων, της Ρόδου και της Κο, αλλά και της Λέρου, η οποία αποτέλεσε και σημαντικό ιταλικό ναύσταθμο στην Ανατολική Μεσόγειο, στα ιταλικά πρότυπα ως σύγχρονους οικισμούς, μεταφέροντας επίσης και αριθμό Ιταλών επίκων, κυρίως των πιο φτωχών γεωργών κτλ., για να έχουν και μια πληθυσμιακή
παρουσία στην περιοχή και αυτό το καθεστώς διήρκεσε ουσιαστικά μέχρι τον πόλεμο, μέχρι το 1940. Ενδιάμεσα βέβαια υπήρξε και μία επιδείνωση του καθεστώτος σε σχέση με τους Έλληνες κατοίκους, γιατί ο πρώτος φιλελεύθερος επίσημος Ιταλός κυβερνήτης, ο Μάριο Λάγκο, που ανέλαβε καθήκοντα το 1923, αντικαταστάθηκε το 1936 με ένα επίσημο μέλος και ανώτατο μέλος του Φασιστικού Κόμματος της Ιταλίας, τον Τσέζαρε Ντεβέκι. Υπενθυμίζω βέβαια ότι ο φασισμός στην Ιταλία με τον Μουσολίνι είχε εγκαθιδρυθεί από το 1923. Η πολιτική όμως, η βίαιη πολιτική θα λέγαμε εξιταλισμού των νησιών ξεκινάει με τον Ντεβέκι το 1936 χωρίς να προλάβει να υλοποιηθεί, διότι ξεκινάει ο πόλεμος, ο Ντεβέκι αντικαθίσταται, η Ιταλία εμπλέκεται στον πόλεμο αρχικά στο πλευρό της Γερμανίας και στερεώνει τη θέση της όχι μόνο στο Δεκάνησα αλλά και στο ευρύτερο Αιγαίο. Το 1943 όμως συνθηκολογεί η Ιταλία, και τα νησιά με επίκεντρο τη Λέρο γίνονται θέατρο μαχών από τους Άγγλους που είχαν συμμαχήσει πλέον με την Ιταλία μετά το Μουσολίνι, προσπαθούν να αποτρέψουν την κατάκτηση των νησιών από τους Γερμανούς. Δεν γίνεται εφικτό αυτό βέβαια. Το κυριότερο γεγονός αυτής της περίοδου ήταν η περίφημη μάχη της Λέρου, στην οποία έχουμε αναφερθεί σε άλλη εκπομπή, το φθινόπωρο του 1943, που λήγει με την οριστική επικράτηση των Γερμανών στα Ιταλικά Δωδεκάνησα και στο υπόλοιπο Αιγαίο βέβαια. Το καθεστώς αυτό διατηρείται μέχρι το 1945, όταν πλέον ο Γερμανός διοικητής της Ρόδου, ο στρατηγός Βάγκενερ, επίσης με τη σειρά του μέλος του Εθνικοσοσιαλιστικού Κόμματος και όχι επαγγελματίας στρατηγός, αλλά στρατολογημένος θα λέγαμε για τις ανάγκες του πολέμου, ο Βάγκενερ λοιπόν, η Βάγνερ κατ' άλλους, παραδίδεται την τελευταία ημέρα του πολέμου, στις 9 Μαΐου του 1945, στην ΣΥΜΗ σε εκπροσώπους των δυνάμεων που είχαν πολεμήσει με την Γερμανία στο Αιγαίο, δηλαδή της Αγγλίας, της Ελλάδας με εκπρόσωπο τον συνταγματάρχη Χριστόδουλο Τσιγάντε, επικεφαλής του Ιερουλόχου που είχε συμμετάσχει σε καταδρομικές επιχειρήσεις στα Δωδεκάνησα, της Γαλλίας και ούτω καθεξής. Αρχίζει λοιπόν τότε μια σύντομη περίοδος μεσοβασιλείας θα λέγαμε μέχρι το 1948, όταν πλέον παραδίδονται με τη συνθήκη των Παρισίων, η οποία επικυρώνεται το 1947, παραδίδονται στην Ελλάδα και αποτελούν βέβαια, όπως ξέρουμε, και το μοναδικό κέρδος του ελληνικού κράτους για τη συμμετοχή του στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από τότε λοιπόν, από το 1948, οπότε αναλαμβάνει ως πρώτος επίσημος Έλληνας κυβερνήτης ο Απόστατος Ναύαρχος Περικλής Ιωαννίδης, παραμένουν μέχρι σήμερα υπό ελληνική κυριαρχία και με βάση, θα λέγαμε, και τις προσπάθειες των Ιταλών να δημιουργήσουν μια σύγχρονη εικόνα τουριστικού προορισμού και μάλιστα για jet set κύκλους προπολεμικά, διευρύνεται λοιπόν αυτή η προσπάθεια, ανασυγκροτούνται τα Δωδεκάνησα με διάφορες μορφές οικονομικής ανάπτυξης, η σημαντικότερη βέβαια από τις οποίες εξελίχθηκε διαχρονικά να είναι ο τουρισμός. Σήμερα βέβαια, όπως ξέρουμε, τα Δωδεκάνησα και κυρίως η Ρόδος αποτελούν έναν από τους κυριότερους τουριστικούς προορισμούς, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρο τον μεσογειακό χώρο. Αυτά θα μας παρουσιάσει πιο συγκεκριμένα και πιο αναλυτικά η κυρία Σαμπαντακάκη, την οποία θα ήθελα να παρουσιάσω αυτή τη στιγμή, να φέρω στο στούντιο. Καλησπέρα κυρία Σαμπαντακάκη, αγαπητή Μαρία. Χαιρόμαστε και πάλι που σε έχουμε κοντά μας. Και εγώ που βρισκόμαστε διαδικτυακά. Σε ευχαριστώ. Πες μας μερικά πράγματα καταρχήν για τις δραστηριότητες της ομάδας σου των χιστοαριστών, αν μπορώ να το μεταφέρω στα ελληνικά, παρότι αποδίδεται ως λατινική, ως λατινογενής ας πούμε ονομασία, και πώς έτυχε τελικά να εμπλακείς
σε αυτά τα θέματα που αφορούν την τουριστική εξέλιξη των Δωδεκανήσων και ιδιαίτερα της Ρόδου. Ναι, πρώτα απ' όλα να πω ότι γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Θα πω και τα χρόνια. Δεν είμαστε τόσο μεγάλοι. Από το 2004, όταν πρωτοήρθα στα ιστορικά θέματα, όταν ήσασταν διευθυντή σύνταξη στα ιστορικά θέματα, και εγώ είχα γυρίσει τότε μόλις από το Ελσίνκι και αναζητούσα τρόπους για να μπορέσω να κάνω δημόσια και εφαρμοσμένη ιστορία στην Ελλάδα, δύο έννοιες άγνωστες ακόμα και εν πολλοίς παραμένουν, ειδικά το κομμάτι της εφαρμοσμένης ιστορίας. Λοιπόν, συνεργαστήκαμε 6 χρόνια στα ιστορικά θέματα και θέλω να το πω, μιας και μου δίνεται αυτή η ευκαιρία. Ήταν από τις πιο ωραίες συνεργασίες, από τις πιο έντιμες. Εγώ ασκήθηκα πολύ στο κομμάτι της γραφής και στην επικοινωνία με ένα ευρύτερο κοινό, δηλαδή το θεωρώ μια πάρα πολύ καλή βάση αυτό. Και πέρασαν και πάρα πολλοί ιστορικοί τότε. Αρθρογραφία, μονογραφίες, ακόμα τα ηλεκτρονικά μέσα δεν είχαν μπει τόσο πολύ στη ζωή μας. Πιάνω λοιπόν το νήμα από εκεί. Το 2014 ξεκίνησα να δημιουργώ ένα σχήμα, το Χιστοριστέ, που ήταν ουσιαστικά ένα είδος συνεργατικού σχήματος, μια κοινοπραξία, για να μπορέσουμε να κάνουμε έργα και προγράμματα δημόσιας και εφαρμοσμένης ιστορίας. Δηλαδή, να παρουσιάσουμε ιστορικό περιεχόμενο, να κάνουμε μελέτες και έρευνες που να έρχονται να κουμπώνουν είτε στο επιχειρηματικό πεδίο, κατά κύριο λόγο στο επιχειρηματικό πεδίο, να είναι χρήσιμα και αξιοποιήσιμα εκεί δηλαδή, στον τουρισμό και βεβαίως στην εκπαίδευση, στον πολιτισμό και να ασχολούμαστε και με το κομμάτι περισσότερο όχι των digital humanities, αλλά να εισάγουμε και ψηφιακά μέσα σε όλο αυτό. Σήμερα μετράμε τις 10 οπτικοακουστικές παραγωγές, εκ των οποίων οι 4 είναι δικά μας, ντοκιμαντέρ δικές μας παραγωγές. Είχαμε και την επιμέλεια του επίσημου ντοκιμαντέρ για τα 200 χρόνια από την Επανάσταση, μεταξύ άλλων. Πολύ ωραία. Θέλεις να μας πεις ποιοι ήταν οι τίτλοι των άλλων ντοκιμαντέρ, μήπως τα αναζητήσουν και οι θεατές μας? Βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε το Στάρι, που ήταν το πρώτο, για το λοιμό και την ξένη βοήθεια την περίοδο της κατοχής, που ήταν στην Ελλάδα. Είναι ένα μικρό γραφιστικό ντοκιμαντέρ για το Δουργούτη. Ξεχνάω και τους τίτλους. Είχε θέμα, θυμάμαι καλά, τον μπλοκ στο Δουργούτη και την ομηρία των εχμαλώτων που μεταφέρθηκαν. Ήταν ένα βιβλίο, το οποίο στη συνέχεια έγινε και ένα μικρό τύπου ντοκιμαντέρ, νομίζω μνήμες από την Παράγκα. Το τρίτο ήταν ένα είδος αρτίστικου ντοκιμαντέρ που συνόδευσε μία έκθεση εγκατάσταση που έγινε σε συνεργασία με την Chip Art και την Ελληνοαμερικανική Ένωση με τον τίτλο «Η Κρουαζιέρα» και αφορούσε την ιστορία της κρουαζιέρας στις χώρες της Λατινικής Αμερικής, όπως τη φωτογράφησε ένας Έλληνας φωτογράφος στην περίοδο της Χούντας, ο οποίος ήταν και ο πατέρας ενός από τα μέλη της ομάδας της Κατερίνας της Σκοφινά. Και βεβαίως υπάρχουν και μια σειρά από άλλα ντοκιμαντέρ. Τώρα, βέβαια, είναι λίγο δύσκολο να βρεθούν αυτά στο διαδίκτυο, γιατί ανήκουν και σε άλλους φορείς. Είναι επίσης το φιλμ στη Λεγεώνα της Τιμής, ένα ντοκιμαντέρ για τον Άγγελο Κατακουζινό. Και μετά ξεκινούν και οι υπόλοιπες, οι συμπαραγωγές. Να πω το τελευταίο είναι οι Καουμπόιδες του Ασπρόπυργου. Ένα ντοκιμαντέρ για τους αγελαδοτρόφους και για την αγελαδοτροφία στον Ασπρόπυργο, που έγινε με τη σύμπραξη ενός υποσύσταση ιδρύματος, του Ιδρύματος Τσίγκου. Επίσης και αυτό, δηλαδή αυτά μπορούν να βρεθούν, υπάρχουν σε τρέιλερ, οπότε σίγουρα κάποιος αν τα αναζητήσει στο διαδίκτυο θα τα... Και βεβαίως έχουμε και τις συνεργασίες που κάνουμε με το Anima Syros, που είναι animated εκδοχή της ιστορίας και είναι και ακόμα αυτό είναι και μια δουλειά σε εξέλιξη. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά. Λοιπόν, ναι, είναι αρκετά. Είναι ψηφιακές εφαρμογές, είναι τουριστικά προγράμματα, είναι επιχειρηματικά προγράμματα, που γι' αυτά δεν μπορώ να πω και πάρα πολλά. Αλλά νομίζω αν μας αναζητήσει κανείς είτε στο Instagram είτε στο Facebook, θα πάρει μια εικόνα για όλη αυτή τη δουλειά που κάνουμε.
Και νομίζω θα υπάρχουν και τα τρέιλερ στο YouTube. Ναι, τα περισσότερα από αυτά υπάρχουν. Ναι, υπάρχουν. Και Ωραία. επειδή με ρωτήσατε για το πώς ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με τη Ρόδο και με τον τουρισμό, αυτή ξεκίνησε πριν από αρκετά χρόνια, όταν ήμουν ακόμη φοιτήτρια και ειδικευόμενη ερευνήτρια στο Ιστορικό και Διπλωματικό Αρχείο του Υπουργείου Εξωτερικών. Μάλιστα. Τότε, λοιπόν, τώρα τη χρονολογία έχω περάσει και τόσα χρόνια, δεν θυμάμαι πότε είναι ακριβώς. Πάντως, ήταν εκεί στις αρχές του 2000-2001. Είχε γίνει μία αποστολή από το Υπουργείο Εξωτερικών και το Υπουργείο Παιδείας με σκοπό να οργανωθούν τα γενικά αρχεία του κράτους της Ρόδου και κυρίως το αρχείο που αφορούσε στην Ιταλική διοίκηση του Δεκανήσου. Το οποίο νομίζω υπάρχει αυτούσιο. Δεν το μετέφεραν, δεν το πήραν οι Ιταλοί, δεν πρόλαβαν δηλαδή, να το πάρουν. Ναι, δεν πρόλαβαν να το πάρουν. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό το αρχείο, γιατί αποτυπώνει όλο το πεδίο της δράσης και όλη την έκταση της πολιτικής τους. Επίσης, πριν κάποια χρόνια βρέθηκε ατόφιο το αρχείο της Ιταλικής αστυνομίας, το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον, γιατί εκεί αποτυπώνεται και η φασιστική πολιτική των Ιταλών. Εκεί καταλαβαίνεις δηλαδή, τι ακριβώς έκαναν, ποιες ήταν οι σχέσεις τους με την εβραϊκή κοινότητα της Ρόδου, για παράδειγμα. Έχει πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες. Εμείς λοιπόν πήγαμε τότε και ουσιαστικά το οργανώσαμε αυτό το αρχείο. Ασχοληθήκαμε με μια σειρά από θέματα, όπως ήταν και το καθεστώς των βράχων και των βραχονησίδων, των Δωδεκανήσων κλπ. Αλλά το οργανώσαμε. Επομένως, αυτό το αρχείο το είχα υπόψη μου, το γνώριζα και είχα δει αρκετά πράγματα. Επέστρεψα μετά από πολλά χρόνια, έχοντας μία ακόμη εμπειρία. Όταν το 2003 βρέθηκα στη Φινλανδία, αποφάσισα να επισκεφτώ την ελληνική κοινότητα εκεί και να ζητήσω να κάνω μία έρευνα. Όπως θα θυμάστε, αυτό ήταν και το πρώτο άρθρο που κάναμε όταν πρωτοσυνεργαστήκαμε, όταν ήρθα στα ιστορικά θέματα. Λοιπόν, πήγα λοιπόν στην κοινότητα και ζήτησα, λέω, θα μπορούσα να βοηθήσω εθελοντικά να οργανώσουμε ένα αρχείο, να συλλέξω πληροφορίες και μαρτυρίες από τους ανθρώπους εκεί, τους Έλληνες της Φινλανδίας, να ανιχνεύσω λίγο πώς συγκροτήθηκε αυτή η κοινότητα. Λοιπόν, σιγά-σιγά άρχισα να καταλαβαίνω ότι οι περισσότεροι από αυτούς ήταν ερωτικοί μετανάστες. Είχαν γνωρίσει δηλαδή κάποιες κοπέλες κατά κύριο λόγο στα Δωδεκάνησα, που είχαν έρθει για διακοπές και μετά τις ακολούθησαν πίσω στις πατρίδες τους. Έζησαν εκεί, έφτιαξαν οικογένειες κλπ. Λοιπόν, οπότε έχοντας όλα αυτά έτσι ως εμπειρίες και... Ναι, και ως επιστημονική πρίκα, να το πω έτσι, ως ερευνητική πρίκα. Κάποια στιγμή ξαναπήγα στη Ρόδο, αυτή τη φορά περισσότερο για διακοπές και ίσως και για να κάνω και κάποια συγγραφικά πράγματα. Και βρέθηκα και τότε αποφάσισα να ξαναπάω στο αρχείο και λίγο να ξαναβρω έτσι κάποια στοιχεία για την ιστορία της Ρόδου. Τότε προϊσταμένη και ακόμα, προϊσταμένη στα γενικά αρχεία του κράτους, ήταν η Ειρήνη Τόλιου. Στη Ρόδο. Στη Ρόδο, ναι. Και με είδε πώς σχολιόμουν έτσι με αυτά τα θέματα και μου λέει, ξέρεις, έχουμε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον αρχείο εδώ, φωτογραφικό. Και άρχισα φυσικά να το μελετάω του. Μου λέει, θες να το δεις? Και το είδα. Και το οποίο είχε ουσιαστικά... Δεν σας άκουσα. Λέω, ήταν και αυτό από την εποχή της Ιταλοκρατίας. Ναι. Τα περισσότερα ήταν από την εποχή της Ιταλοκρατίας. Ήταν με δωρεές, κάποιοι τα είχαν δωρήσει και ουσιαστικά αποτύπωνε όλη την ανοικοδόμηση που πραγματοποίησαν οι Ιταλοί στη Ρόδο. Με βάση λοιπόν αυτή τη δουλειά και αυτή την έρευνα, σιγά-σιγά άρχισαμε να μιλάμε και με ανθρώπους εκείνη την περίοδο που είχαν σχέση με τον τουρισμό και να μαζεύουμε πληροφοριακό υλικό και αυτό σιγά-σιγά εξελίχθηκε σε μια πολύ μεγαλύτερη έρευνα, γιατί το ένα οδηγούσε στο άλλο. Ωραία. Να τα πάρουμε χρονολογικά από την αρχή, για να καταλάβουν καλύτερα και οι θεατές μας πώς ακριβώς ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια των Ιταλών και πώς απέκτησε πιο οργανωμένη μορφή. Γιατί εγώ, χωρίς να είμαι ειδικό στο θέμα, κάνοντας μια προσωπική αναζήτηση στο YouTube με τα βίντεο εποχής που υπάρχουν, βρήκα κάποια βιντεάκια προπαγανδιστικά προφανώς από τα Ιταλικά επίκαιρα
τα προπολεμικά της εταιρείας Λούτσε, που έχουν καταγράψει, μάλιστα σε κάποιες περιπτώσεις και από τον αέρα, από αεροπλάνο, στιγμιότυπα όχι μόνο από την νέα δομή της Ρόδου κυρίως και την δημιουργία της νέας πόλης, της μοντέρνας πόλης έξω από το κάστρο της Ρόδου, αλλά και κάποια στιγμιότυπα τα οποία σήμερα θα χαρακτηρίζαμε καθαρά φολκλωρικά, δηλαδή από τοπικούς χορούς, από Ροδίτες και Ροδίτισσες, μέχρι την αρχαιολογική ανοικοδόμηση στη Λίνδο, ας πούμε, που τότε προφανώς απέκτησε για πρώτη φορά την οργανωμένη μορφή που βλέπουμε σήμερα στο κάστρο, με την ανάμειξη των αρχαίων και των μεσαιωνικών και των νεότερων κτηρίων, και ούτω καθεξής. Ακόμα και τα λουτρά στην Καλιθέα και στο Φαλιράκι, που σήμερα πλέον έχουν περιπέσει στην αφάνεια σε μεγάλο βαθμό, αλλά παρά τα αυτά η οικιστική μορφή που έχουν, η οικοδομική μορφή μάλλον, ανάγεται στην περίοδο της Ιταλικής κατοχής. Λοιπόν, θέλεις να μας πεις κάποια στοιχεία για αυτά? Τι έχεις... Ναι. Θα μπορούμε να το ξεκινήσουμε από την αρχή. Είπατε στον πρόλογό σας για το πότε και το πώς έφτασαν οι Ιταλοί στα Δωδεκάνησα. Από το 1912 έως το 1923, που τους πλέον περνάνε επίσημα, γίνονται τα λεγόμενα Ιταλικά νησιά του Αιγαίου, τα Δωδεκάνησα. Οι Ιταλοί για 10 χρόνια, ακριβώς επειδή το καθεστώς κατοχής ήταν ανεπίσημο, αυτό που κυρίως έκαναν ήταν να μελετήσουν την περιοχή, όχι μόνο τη Ρόδο, όλα τα Δωδεκάνησα. Το ενδιαφέρον είναι ότι τους πρώτους ανθρώπους που αποβίβασαν στο νησί, οι περισσότεροι νομίζουν ότι είναι, προφανώς ήταν στρατιώτες, έτσι, αλλά οι περισσότεροι νομίζουν ότι είναι άνθρωποι που σχετίζονταν με υπηρεσίες, δεν έκαναν αυτό. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να κατεβάσουν στο νησί αρχαιολόγους και ιστορικούς και διάφορες άλλες ειδικότητες, επιστήμονες δηλαδή, για να μελετήσουν κυρίως την ιστορία, κυρίως τα αρχαιολογικά ευρήματα, και αυτό το έκαναν γιατί. Πρώτα απ' όλα, να πούμε ότι βρισκόμαστε σε μία εποχή ανόδου των εθνικισμών. Πράγματι. Βρισκόμαστε σε μία εποχή που όλοι αναζητούν ρίζες στο παρελθόν, συγγένειες και συνέχειες, και φτιάχνουν τους λεγόμενους τρίτους πολιτισμούς. Το Τρίτο Ράιχ, έχουμε και εδώ στην Ελλάδα με το Μεταξά τον Τρίτο Ελληνικό πολιτισμό, το ίδιο έκαναν και οι Ιταλοί. Οδεύοντας... αυτοκρατορίες που ονειρευόταν όμως. Ναι. Λοιπόν, οπότε και αυτοί όδευαν προς αυτή τη λογική. Ο λόγος βέβαια που το έκαναν, γιατί δεν ξεκίνησε από εκεί, αλλά κατέληξε εκεί, ήταν γιατί προφανώς προσπαθούσαν να βρουν συνέχειες και ιστορικές συγγένειες που να δείχνουν μία συνεχή Ιταλική παρουσία μέσα στο χρόνο και να δικαιολογούν την κατάκτηση. Λοιπόν, αυτό απέδωσε κάποιους καρπούς. Βέβαια, να πούμε εδώ ότι η μεσαιωνική πόλη της Ρόδου είναι δημιούργημα των Ιωαννιτών Ιπποτών. Οι Ιωαννίτες Ιππότες ήταν ένα σταυροφορικό τάγμα που θα λέγαμε σήμερα ότι είναι πολυεθνικό. Δηλαδή, είχε Ιταλούς, είχε και Γάλλους, είχε και Πορτογάλους, είχε και Ολλανδούς. Εν πάση περιπτώσει. Επόμενες 8 διαφορετικές γλώσσες, δηλαδή 8 διαφορετικά τάγματα θα λέγαμε, μάλλον μονάδες, οι οποίες τελεχώνονταν από άτομα της ίδιας γλωσσικής ομάδας, με εξαίρεση νομίζω τη Γαλλία που είχε 2, δηλαδή την Βόρεια Γαλλία και την Προβυγγία, κάτι τέτοιο. Αλλά βασικά ήταν ετερόγλωσσοι, που το κοινό του στοιχείο ήταν ο καθολικισμός βέβαια και η συμμετοχή τους σε αυτή την λεγιώνα των ξένων, θα λέγαμε, της εποχής εκείνης, αν μπορούμε να κάνουμε αυτή την απλοποίηση. Ναι, έτσι, και βέβαια όντως κατασκευάστηκε και το περίφημο καστέλο, το Παλάτι των Ιπποτών, και η οδός των Ιπποτών, που θυμίζω για όσους δεν έχουν πάει στη Ρόδο ότι τα κυριότερα κτίσματα κατά το μήκος της ήταν οι έδρες των μονάδων αυτών, των ηγετών των μονάδων, και το παλάτι βέβαια ήταν το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου, του αρχηγού του τάγματος, του εκάστοτε αρχηγού του τάγματος, και για όσους δεν το έχουν προσέξει, εσύ Μαρία το έχεις προσέξει φαντάζομαι, πίσω από θα λέγαμε στον κήπο του Ανακτόρου, που δεν είναι πάντα προσβάσιμο στο κοινό,
υπάρχουν οι σαρκοφάγοι των μεγάλων μαγίστρων. Όταν ακόμα το τάγμα ήταν στη Ρόδο, γιατί να θυμίσουμε ότι το 1522, κατά τη δεύτερη μεγάλη πολιορκία που υπέστη η Ρόδος από τους Τούρκους, η πρώτη ήταν το 1480 από τον Μωάμεθ τον Πορθητή, που απέτυχε το 1522 την εποχή του Σουλεϊμάν του Μεγαλοπρεπή, μετά από πολύμηνη πολιορκία και προδοσία από κάποιο μέλος του τάγματος, συνθηκολόγησαν οι υπότες, γιατί δεν είχαν και προοπτική ανεφοδιασμού από τον έξω κόσμο, εγκατέλειψαν τη Ρόδο μαζί με όσους Έλληνες από τον πληθυσμό ήθελαν να τους ακολουθήσουν και τελικά μετά από κάποια χρόνια εγκαταστάθηκαν στη Μάλτα, που είναι γνωστή πλέον μέχρι σήμερα ως υπότες της Μάλτας. Και εδώ να θυμίσω ότι σε σχέση και με αυτό που είπες πριν, με την αναδιαμόρφωση του οικιστικού ιστού της Μεσαιωνικής πόλης, ότι και το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου ήταν μισοκατεστραμμένο την εποχή της κατάληψης της πόλης, διότι είχε χρησιμοποιηθεί και άλλων και σαν πυρηνικαποθήκη, νομίζω, ένα μέρος του, και ανατινάχθηκε από ατύχημα, με αποτέλεσμα να έχει εγκαταλειφθεί ουσιαστικά σαν κτίριο και να ανοικοδομηθεί εξ αρχής. Και εδώ θα θυμίσω, και μπορεί να συμπληρώσει αν θέλεις, ότι για να το προβάλλουν περισσότερο οι Ιταλοί την εποχή που το ανοικοδόμησαν, και επειδή η Ρόδος δεν είχε τόσο μεγάλο αρχαιολογικό πλούτο και κυρίως σε ψηφιδωτά που είναι και η εικονογράφηση, θα λέγαμε, του αρχαίου κόσμου, μετέφεραν ένα μεγάλο αριθμό ψηφιδωτών, ρωμαϊκών ψηφιδωτών από κτίρια που είχαν βρεθεί στην Κο, και τα ενσωμάτωσαν ως δάπεδα των κυριότερων δωματίων του παλατιού, προσδίδοντας, ας πούμε, στα δωμάτια, στους χώρους αυτούς, μια μεγαλύτερη έγλη ή ένα ενδιαφέρον, θα λέγαμε. Είναι ακόμα εκεί μέχρι σήμερα, όπως ξέρουμε. Ισχύει αυτό. Να πω, για να κλείσω την πρώτη περίοδο της Ιταλικής παρουσίας στα Δωδεκάνησα, ότι οι Ιταλοί κατέληξαν να δημιουργήσουν μία σειρά από αφηγήματα, τόσο επιστημονικά, όσο και λαϊκής κατανάλωσης. Δηλαδή, ο στόχος τους ήταν να τεκμηριώσουν μια μακραίωνη Ιταλική παρουσία στα νησιά αυτά και αυτό να γίνει αποδεκτό τόσο από μια επιστημονική κοινότητα, που αυτό σημαίνει ότι θα τους έδινε και κάποιο διπλωματικό, δηλαδή κάποιο πάτημα σε επίπεδο διπλωματίας πια, δηλαδή θα τους έκανε έγκυρους, και ταυτοχρόνως να προετοιμάσουν και μια κοινή γνώμη να δεχθεί την Ιταλική παρουσία στα Δωδεκάνησα, τόσο τη δική τους, όσο και την εγχώρια. Έτσι, όσο δηλαδή και τους ίδιους τους ντόπιους. Ότι εμείς εδώ ήμασταν πάντα, άρα δεν ερχόμαστε ως κατακτητές, ερχόμαστε ως απελευθερωτές και ως κάποιοι που έχουμε ένα δικαίωμα εδώ να βρισκόμαστε. Λοιπόν, το 1923, όπως είπατε πολύ σωστά, η Συνθήκη της Λοζάνης αναγνωρίζει τις νότιες ποράδες του Αιγαίου, γιατί αυτή ήταν η ονομασία των Δωδεκανήσων, τις αναγνωρίζει ως Ιταλική κτήση, που σημαίνει ότι δεν μιλάμε καν για Ιταλοκρατία πλέον. Μιλάμε για τα νησιά, όπως τα ονόμαζαν οι Ιταλοί. Εμείς τη λέμε Ιταλοκρατία, αλλά ήταν κατοχυρωμένα και μάλιστα με τη Συνθήκη της Λοζάνης, έτσι, που είναι το απόλυτο διπλωματικό έγγραφο που μέχρι σήμερα καθορίζει τα σύνορά μας και τη σχέση μας με τη γείτονα χώρα, την Τουρκία. Πράγματι, σωστό αυτό. Λοιπόν, αν δεν ξέρω, θα κάνω μια παρένθεση, μια και η Συνθήκη της Λοζάνης είναι και επίκαιρη και συζητιέται πολύ τον τελευταίο καιρό, κυρίως λόγω της ανταλλαγής των πληθυσμών. Ναι. Αλλά έχω την εντύπωση, όπως το συζητάμε τώρα, ότι ίσως η μοναδική τροποποίηση de facto που πραγματοποιήθηκε και de jure βέβαια για τη Συνθήκη της Λοζάνης είναι ακριβώς η αλλαγή του καθεστώτος των Δωδεκανήσων σε σχέση με την Ελλάδα. Θα μπορούσε να συμπληρώσει κανείς αργότερα και για την Κύπρο, που ως ανεξάρτητο κράτος, που επίσης είχε καταστεί επίσημα αγγλική κτήση με τη Συνθήκη της Λοζάνης. Αλλά μιλώντας για το στενό ελληνικό χώρο του ελληνικού κράτους, η μοναδική αλλαγή που πραγματοποιήθηκε μέσω τρίτων, βέβαια, μέσω της Ιταλίας, του Ιταλικού πολέμου, ήταν ουσιαστικά η αλλαγή καθεστώτος των Δωδεκανήσων με την ένταξή του στην Ελλάδα, παρότι με τη Λοζάνη είχαν χαθεί για την Ελλάδα, τυπικά. Ναι. Ισχύει αυτό.
Ναι. Το 23 λοιπόν, όταν τα πήραν πλέον οι Ιταλοί τα Δωδεκάνησα, τότε ξεκινάνε την ανοικοδόμηση της Ρόδου. Και όταν μιλάμε για ανοικοδόμηση, γιατί το περιγράψατε πολύ ωραία αυτό που συνέβη στο παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου, οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν την αίσθηση ότι αυτά που βλέπουν στη Ρόδο ήταν έτσι πάντα. Δεν ήταν καθόλου έτσι πάντα. Όταν έφτασαν οι Ιταλοί το 1912, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι στην παλιά πόλη κατοικούσαν μόνο μουσουλμάνοι και Εβραίοι. Ο χριστιανικός πληθυσμός κατοικούσε έξω από τα τείχη. Αυτό ήταν πάγια τακτική των Οθωμανών σε όλα τα μεγάλα αστικά κέντρα της ναι. Για λόγους ασφαλείας, οι Έλληνες που ήταν η πλειοψηφία, τουλάχιστον στον ελλαδικό χώρο, εκδιώκονταν από τον οχυρωμένο περίβολο και ήταν υποχρεωμένοι να εγκατασταθούν απ' έξω. Ναι, αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι οι Εβραίοι που έμεναν μέσα περνούσαν και πολύ καλά. Έτσι, γιατί αν δει κανείς τα αρχεία της Ιταλικής αστυνομίας, θα δει ότι τους είχαν στενότατη παρακολούθηση και όχι μόνο παρακολούθηση. Δηλαδή, είχαν την ίδια πολιτική απέναντί τους, και στους Εβραίους και στους Χριστιανούς και στους Μουσουλμάνους οι Ιταλοί. Αυτό που κάνουν λοιπόν σε ένα πρώτο επίπεδο είναι πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουν να χαρτογραφούν, όσο και αν φαίνεται αστείο, τους υπονόμους, το αποχετευτικό δίκτυο, να το επεκτείνουν, να το βελτιώνουν. Επίσης, ασχολήθηκαν πάρα πολύ με την οδοποιία. Ένωσαν όλα τα χωριά, έφτιαξαν ό,τι μπορεί κανείς να φανταστεί. Υπάρχει ένα απίστευτο φωτογραφικό υλικό με τα έργα που πραγματοποίησαν. Εκτός από έφτιαξαν ό,τι βλέπουμε σε επίπεδο πάρκου, δηλαδή Ροδίνη, αν έχει πάει κανείς στη Ρόδο, όλους αυτούς τους κήπους τους έφτιαξαν οι Ιταλοί. Ασχολήθηκαν πολύ με την δημιουργία μιας πολιτισμικής φυσιογνωμίας, δηλαδή εκτός από τις αναστηλώσεις που πραγματοποίησαν, με σημαντικότερη αυτή του παλατιού του Μεγάλου Μαγίστρου, που μιλάμε ουσιαστικά για ανακατασκευή. Ναι, βέβαια. Έφτιαξαν και πάρα πολλά άλλα κτίρια, όπως ο Ναός, ο Μητροπολιτικός, της Ευαγγελίστριας, το Αρχαιολογικό Μουσείο. Στον παραλιακό δρόμο. Ναι. Που είναι δημιούργησαν, βέβαια. Ναι. Δημιούργησαν επίσης, αυτοί είναι που έφτιαξαν και το Αρχαιολογικό Μουσείο της Ρόδου, επίσης. Δεν εννοώ το κτίριο. Ναι, το οποίο το ανασκεύασαν και έκαναν εκεί το Αρχαιολογικό Μουσείο. Δηλαδή, τι έκαναν ουσιαστικά? Άρχισαν να φτιάχνουν μία φυσιογνωμία, την οποία την έκαναν τη λεγόμενη πολιτική του λίθου. Ποια είναι η πολιτική του λίθου? Χρησιμοποιώ όλα εκείνα τα αρχιτεκτονικά εργαλεία για να δημιουργήσω μία φυσιογνωμία τέτοια που να με φέρνει πολύ πιο κοντά στη Μητρόπολη. Ποια είναι η Μητρόπολη? Η Ιταλία. Σωστά. Εδώ θα μου επιτρέψει να κάνω μία παρέμβαση, επειδή με έχει ελκύσει στο παρελθόν η φυσιογνωμία και η δραστηριότητα κάποιων από τους Ιταλούς αρχιτέκτονες εκείνης της περίοδου, και ο γνωστότερος από τους οποίους, τουλάχιστον στον χώρο των αρχιτεκτόνων, είναι ο περίφημος Φλωρεστάνο Ντι Φάουστο, ένας πολυτάλαντος, θα έλεγα, όχι μόνο αρχιτέκτονας, αλλά και μηχανικός και σχεδιαστής και εμπνευστής πολεοδόμος, θα λέγαμε, ο οποίος είχε πολυπίκυλη δράση σε όλη την έκταση του ρωμαϊκού μητροπολιτικού και απικιακού κράτους, δηλαδή από την Λιβύη, την Αλβανία, δεν ξέρω αν είχε δράσει και στην Ερυθρέα, στην Αφρική, όπου υπάρχουν ακόμα πολλά κατάλοιπα στην πρωτεύουσα την Ασμάρα από εκείνη την περίοδο. Ειδικότερα στα Δωδεκάνησα, από ό,τι έχω διαβάσει, είχε σχεδιάσει μόλις σε πολύ μικρό διάστημα, την τετραετία 1923 με 27, οπότε και συνεργάστηκε στενά με τον τότε κυβερνήτη τον Μάριο Λάγκο, στο σχεδιασμό, μάλλον στο καταρχήν σχεδιασμό 50 κτηρίων σε όλη τη Ρόδο, και όχι μόνο, και στην Κό, βέβαια, μην ξεχνάμε και την Κό και τη Λέρο, όπου υπάρχουν πολύ έντονα κατάλοιπα ακόμα, ιταλικά εκείνης της περίοδου, από τα οποία μέχρι το 1927, οπότε ήρθε σε δικαστική ρήξη με
την κυβέρνηση των νησιών και αποχώρησε ουσιαστικά από την περιοχή αυτή, είχε υλοποιήσει τα 27 κτίρια. Νομίζω ότι όλα αυτά που ανέφερες πριν ήταν έργα δικά του. Βέβαια, δεν ήταν ο μόνος, τουλάχιστον στην ΚΟΑ, από ό,τι έχω διαβάσει, δεν έχω συγκρατήσει ονόματα, υπήρχαν και άλλοι, και αρχαιολόγοι και αρχιτέκτονες, οι οποίοι διαμόρφωσαν το χώρο της αρχαίας πόλης, το παραλιακό μέτωπο κυρίως του νησιού, με το χαρακτηριστικότερο κτίριο, το Κυβερνείο βέβαια, νομίζω είναι η σημερινή νομαρχία. Επίσης στη Λέρο, που το σημερινό Λακί, το τότε λεγόμενο Πόρτο Λάγκο, ήταν μια πόλη που δημιουργήθηκε από το μηδέν, δεν υπήρχε τίποτα εκεί, και διαμορφώθηκε ουσιαστικά σαν μια σύγχρονη κομμόπολη με σινεμά, ταχυδρομείο, κυβερνείο κτλ. Τα κτίρια τα οποία διασώζονται μέχρι σήμερα με άλλη βέβαια χρήση και ονομασία. Ο Φλωρεστάνο Ντι Φάουστο λοιπόν ήταν αυτός ο οποίος νομίζω ήταν ο κυριότερος διαμορφωτής αυτής της εικόνας, της πολεοδομικής και αρχιτεκτονικής εικόνας προς τα έξω. Από ό,τι διάβασα, η μετέπειτα διάδοχή του και κυρίως οι πολιτικοί διοικητές, ο Ντεβέκη περισσότερο, ελάχιστα άλλαξαν ή αναδιαμόρφωσαν το προφίλ αυτών των κτηρίων. Δηλαδή αυτά που βλέπουμε τουλάχιστον στη Ρόδο, που είναι και η πιο καλά σωζόμενη πόλη της Ιταλοκρατίας, είναι έργο του Φλωρεστάνο Ντι Φάουστο, κατά τη γνώμη μου, και πόσο τουλάχιστον μπορώ να κρίνω από αυτά που έχω διαβάσει. Ναι, ισχύει. Ο Ντεβέκη βέβαια δεν πρόλαβε, γιατί έμεινε πολύ λίγο. Ναι. Αλλά το στίγμα του Ιταλικού φασισμού, ας πούμε, το άφησε στο Δημαρχείο και στο Βασιλικό Θέατρο, κατά κύριο λόγο, αν κάποιος πάει δηλαδή, και αυτό είναι κάτι που θα το δει. Αλλά να πούμε εδώ ότι οι Ιταλοί πρώτα απ' όλα έδωσαν πολύ μεγάλη βαρύτητα στην αρχιτεκτονική, έδιναν και στις Ιταλικές πόλεις εκείνη την περίοδο. Σωστό. Θυμίζω επίσης ότι επειδή υπήρχε πολύ μεγάλη ανεργία στην Ιταλία, έκαναν ουσιαστικά εξαγωγή εργατικού δυναμικού. Γι' αυτό και όπως ξέρετε, βέβαια, και ξεκίνησαν με το επιστημονικό δυναμικό και σιγά-σιγά άρχισαν να φέρνουν επίκους. Και αυτό το έκαναν όχι για να εξιταλήσουν μόνο τα νησιά, αλλά και για να αντιμετωπίσουν το θηριώδες πρόβλημα της ανεργίας. Δηλαδή, ο Μουσολίνι ουσιαστικά αυτό έκανε. Απικίες και στρατό. Δηλαδή, εκεί διοχέτευε τους ανέργους. Ναι, αυτό ισχύει. Λοιπόν, σε αυτή τη λογική, λοιπόν... Και όχι μόνο στο Δωδεκάνησα, βέβαια, και στη Λιβύη και στην Αιθιοπία αργότερα. Ναι. Βέβαια. Αυτή ήταν η βασική πολιτική. Θα λέγαμε ότι τα χαρακτηριστικά της είναι απικιοκρατικού τύπου περισσότερο και λιγότερο φασιστικού. Το φασιστικό στοιχείο μπαίνει πολύ έντονο το 1936 πια. Εκεί είναι ξεκάθαρο. Αλλά νωρίτερα ξεκινάει... Μέλος του στενού πυρήνα του φασιστικού κόμματος. Βέβαια, ήταν ένας από τους τετράρχες του Ιταλικού φασισμού. Μπράβο. Ενδοκομματικός αντίπαλος βέβαια του Μουσολίνι και γι' αυτό τον έστειλε σε τιμητική εξορία, θα λέγαμε, στη Ρόδο. Για να μην τον υποβιβάσει, τον απομάκρυνε από τα κέντρα εξουσίας στην Ιταλία. Και αυτός νομίζω ήταν ο οποίος εφάρμοσε και τις πιο σκληρές πολιτικές εξιταλισμού των Δωδεκανησίων, απαγορεύοντας τη χρήση της ελληνικής γλώσσας, νομίζω και την ορθόδοξη λατρεία και διάφορα τέτοια, επιβάλλοντας τα Ιταλικά ως επίσημη και μοναδική γλώσσα παντού. Είχε ξεκινήσει νωρίτερα, βέβαια, γιατί πρέπει να πούμε εδώ ότι όλη αυτή η ανοικοδόμηση δεν έγινε ανέμακτα για τον πληθυσμό. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι άλλαξε άρδιν η οικονομική συνθήκη στην οποία ζούσαν οι άνθρωποι. Δηλαδή, ουσιαστικά έγιναν ένα είδος φτηνού εργατικού δυναμικού. Επίσης, για τις επιχειρήσεις τους ή για τα εμπορικά τους έπρεπε υποχρεωτικά να έχουν και έναν Ιταλό δίπλα. Δηλαδή, και επίσης ήρθε το λεγόμενο Ιταλικό κεφάλαιο. Δηλαδή, ήρθαν εταιρείες και άνθρωποι που σύστησαν εταιρείες, έφεραν δηλαδή ανθρώπους που έφτιαξαν επιχειρήσεις Ιταλούς, παραγωνίζοντας ουσιαστικά τον τόπιο στοιχείο. Αλλά για να τα πάρουμε λίγο, να πάμε πάλι να πιάσουμε το νήμα από εκεί που το αφήσαμε νωρίτερα, οι Ιταλοί, εκτός από τα κτίρια, να πω επίσης ότι τα κτίρια τα έφτιαξαν όχι μόνο για να θυμίζουν Ιταλική Μητρόπολη, αλλά και για να συνδεθούν με την ευρύτερη περιοχή. Δηλαδή, αν δει κανείς, αν περπατήσει στον παραλιακό δρόμο της Ρόδου, θα διαπιστώσει, ή αν δει, ας πούμε, την αγορά,
τα κτίρια της αγοράς, θα διαπιστώσει ότι έχουν, τη νέα αγορά, θα διαπιστώσει ότι του μοιάζει να έχουν αραβικές επιρροές. Αυτά τα κτίρια, λοιπόν... Γιατί, συγγνώμη, σε διακόπτω πάλι, γιατί θα μπορούσαμε να προσθέσουμε, ειδικά σε σχέση με το Φλωρεστάνο ντι Φάουστο και την μεγάλη ικανότητά του να συνδυάζει καλλιτεχνικές με καθαρά αρχιτεκτονικές συλλήψεις, ότι η γκάμα των κτηρίων που κατασκεύασε ή σχεδίασε είχε πάρα πολύ μεγάλο εύρος καλλιτεχνικών επιδράσεων, από αραμπέσκ θα λέγαμε, αραβικά, μεσαιωνικά, αναγεννησιακά και σύγχρονα βέβαια, με την λιτή αυτή αρχιτεκτονική αλλά μνημειώδη του φασισμού. Γι' αυτό και ίσως νομίζω εντυπωσιάζουν μέχρι σήμερα. Δηλαδή δεν είναι κτίρια που ταυτίζονται όπως, ας πούμε, στο Βερολίνο όσα έχουν σωθεί από την εποχή του Τρίτου Ράιχ, που είναι μονοκόμματα μπλοκ χωρίς κάποιο χρώμα θα λέγαμε ή ιδιαίτερη αξία αρχιτεκτονική. Αυτά που βλέπει κανείς στη Ρόδο τουλάχιστον και στα υπόλοιπα Δεκάνησα και στη Λέωρο επαναλαμβάνω ή στην Κο, έχουν ένα χαρακτηριστικό χρώμα, μπορεί να μην κολλάει, να μην ταιριάζει με το γεωπελαγίτικο όπως το ξέρουμε στα άλλα νησιά, δεν πάβει να είναι όμως μια πετυχημένη μίξη στοιχείων αλλογενών με τα τοπικά. Αυτό το έκαναν για λόγους, ναι βέβαια, αυτό το έκαναν για λόγους πολιτικής, δηλαδή γιατί κοιτούσαν στη Μέση Ανατολή και κοιτούσαν και προς τον αραβικό κόσμο, σε μια εποχή που κατέρεε η Οθωμανική Αυτοκρατορία, έτσι, και όλοι αναζητούσαν ζώνες επιρροής και έλεγχο συγκεκριμένων πλουτοπαραγωγικών πηγών, ας πούμε. Λοιπόν, οι Ιταλοί φέρθηκαν αρκετά έξυπνα, γιατί προσπάθησαν πρώτα απ' όλα να προσελκύσουν ευκατάστατους Άραβες. Δηλαδή, αν δει κανείς τουριστικούς οδηγούς που έφτιαξαν εκείνη την εποχή, έχει ενδιαφέρον ότι κάποιους τους έκαναν όλους τους έκαναν και στα αραβικά. Λοιπόν, και γι' αυτό και έχει ενδιαφέρον επίσης ότι όταν έκαναν εγγένεια πολύ μεγάλων εγκαταστάσεων που έφτιαχναν, καλούσαν και Άραβες αξιωματούχους, κατά κύριο λόγο από την Αίγυπτο. Και έχουμε παρουσίες τέτοιων αξιωματούχων από την Αίγυπτο, νομίζω στα λουτρά της Καλυθέας. Να πω ότι ό,τι βλέπουμε στη Ρόδο, το έφτιαξαν οι Ιταλοί. Από τη Φιλέρημο, όσοι έχουν πάει, που είναι ουσιαστικά ένας τόπος προσκυνηματικός. Επίσης, βοήθησαν πάρα πολύ στη διαμόρφωση της χλωρίδας και της πανίδας. Δηλαδή, τη μελέτησαν και την ενίσχυσαν. Τα ζαρκάδια του Πάρκο Ροδίνη, όπως είπες πριν, που δεν υπήρχαν βέβαια στη Ρόδος είδος τοπικό, νομίζω τα μετέφεραν επί τούτου για να δώσουν χρώμα στο πάρκο. Είναι ένα θέμα τώρα αυτό, γιατί κάποιοι λένε ότι υπάρχει, αλλά σίγουρα ενίσχυσαν. Ξέρουμε δηλαδή ότι ήρθαν κιόλας, ότι έφεραν κιόλας. Λοιπόν, αλλά το ενδιαφέρον είναι, γιατί μιλάμε πάντα για τουρισμό, ότι έκαναν όλα τα βήματα που χρειάζεται, για να το δούμε με σημερινούς όρους και ανεξάρτητα από όλα τα απεικιοκρατικά και τα φασιστικά, έκαναν όλα τα βήματα που θα έπρεπε να κάνει κάποιος για να οργανώσει μία περιοχή τουριστικά, να την κάνει δηλαδή επισκέψιμη. Σε μία περίοδο, πρέπει να πούμε, που είναι η περίοδος ανάδυσης του τουριστικού φαινομένου. Ανάμεσα στους δύο παγκοσμίους πολέμους, που έχουν αναπτυχθεί και οι συγκοινωνίες πια και ο κόσμος επίσης αναζητάει διεξόδους, γιατί έχει περάσει και περνάει ακόμα δύσκολα, εν μέσω οικονομικών κρίσεων στην Ευρώπη και όχι μόνο στην Ευρώπη. Λοιπόν, επομένως, τι κάνουν? Εκτός από φτιάχνουν κτίρια, φτιάχνουν υποδομές, δρόμους, αποχετευτικά δίκτυα, οτιδήποτε. Προφανώς αναδιοργανώνουν τις υπηρεσίες, γιατί αυτό έχει να κάνει με τη δική τους διοίκηση. Ασχολούνται πάρα πολύ με το κομμάτι το ακτοπλοϊκό. Έχουμε στο πικ τους γύρω στις 6, αν θυμάμαι καλά, ακτοπλοϊκές εταιρείες. Συνδέουν δηλαδή τη Ρόδο με πάρα πολλά άλλα κέντρα και λιμάνια της Μεσογείου. Ουσιαστικά η Ρόδος είναι η μοναδική περιοχή, όταν ενσωματώνονται πια τα Δωδεκάνησα στην Ελλάδα, του ελλαδικού χώρου, που είναι home port της μεσογειακής κρουαζιέρας. Είναι κομμάτι της κρουαζιέρας της Μεσογείου από το 1935 η Ρόδος. Home port ο Πειραιάς, που σημαίνει ότι είναι πύλη εισόδου, δηλαδή επιβίβασης και αποβίβασης. Αυτό σήμερα μπορεί να μην λέει πολλά, αλλά σε άλλες εποχές ήταν εξαιρετικά σημαντικό. Στον Πειραιά του πήρε παραπάνω από μισό αιώνα για να το κάνει. Να προσθέσω εδώ, αν μου επιτρέπεις, ότι και ως κόμβος αεροπορικών συνδέσεων ήταν τότε η Ρόδος και τα Δωδεκάνησα, γιατί μην ξεχνάμε ότι τότε είχε ξεκινήσει
και η αεροπορία ως όχι στρατιωτικός κλάδος μόνο, αλλά και ως τύπος μετακινήσεων των πλούσιων βέβαια τουριστών της εποχής, είτε με τα Ζέπελιν που χρησιμοποιούσαν οι Γερμανοί περισσότερο, είτε με υδροπλάνα που ήταν ένας πιο εύκολος τρόπος, και κατά τρίτο λόγο με αεροπλάνα. Και εδώ θα προσθέσω ότι εκτός από τη Ρόδο είναι ενδιαφέρον, αν μελετήσει κανείς και την περίπτωση άλλων νησιών, ότι ακόμα και το Καστελόριζο, που ήταν πολύ πιο απομονωμένο, στην άκρη θα λέγαμε των Ιταλικών κτήσεων, είχε χρησιμοποιηθεί ως ενδιάμεσο σταθμός ανεφοδιασμού τουλάχιστον αεροπορικών εταιριών εκείνης της εποχής, όχι μόνο Ιταλικών, αλλά από ό,τι θυμάμαι και των Imperial Airways, που ήταν ο πρόδρομος των Βρετανικών αερογραμμών, που συνέδε τότε την Μητροπολιτική Αγγλία με τις αποικίες της Άπο Ανατολής και την Αυστραλία. Λοιπόν, όλοι αυτοί είχαν χρησιμοποιήσει, λόγω των υποδομών που είχαν δημιουργήσει οι Ιταλοί, είτε υδροπλάνα είτε μικρά αεροπλάνα, που συνέδαν τις χώρες προέλευσης με τις χώρες προορισμού που ήταν σε άλλες υπήρους. Ναι, και επίσης μπορώ να καταθέσω και πάλι μία προσωπική μαρτυρία, ότι είναι γνωστό ότι για κάποιες γνωστές φραγκολεβαντίνικες οικογένειες η Ρόδος αποτελούσε ένα από τα σημεία στα οποία έκαναν business ή και εγκαθίσταντο κατά περίπτωση για διακοπές ή για άλλους λόγους. Δηλαδή, παράδειγμα, αναφέρω τώρα από την περίπτωση μιας όχι ίσως πολύ γνωστής οικογένειας, του Άγγλου προξένου στην Σμύρνη, του Νόελ Ρίς, που είχε αποτελέσει και θέμα βιβλίου του Πέτρου Μακριστάικου, η οικογένεια του οποίου ήταν φραγκολεβαντίνη από τη Σμύρνη, είχαν και έχουν ακόμα σπίτι στη Ρόδο, κοντά στο αεροδρόμιο, και βέβαια είχαν και δραστηριότητα και παρουσία και στην Αλεξάνδρεια. Δηλαδή κινούνται σε 3 διαφορετικές χώρες, η Τουρκία, Αίγυπτο υπό αγγλική κατοχή και Δωδεκάνησα υπό ιταλική κατοχή, χωρίς πρόβλημα, γιατί ήταν ενοποιημένες κατά κάποιο τρόπο στο πλαίσιο των οικονομικών και των πολιτιστικών δραστηριοτήτων, όπως σωστά μας παρουσίασες μέχρι τώρα. Ναι. Ισχύει αυτό. Να πούμε και να προσθέσω κάτι πάνω σε αυτό που λέτε. Όλοι αυτοί που εγκαταστάθηκαν στο νησί, επιχειρηματίες κυρίως, ή μετέφεραν κάποιες από τις επιχειρηματικές τους δραστηριότητες, ανέπτυξαν ουσιαστικά και μία οικονομία τοπική, η οποία αναπτύχθηκε, διαμορφώθηκε μάλλον ή σχεδιάστηκε, για να μπορεί να συνεισφέρει σε όλη αυτή τη δημιουργία ενός τουριστικού προορισμού. Τι θέλω να πω με αυτό? Πρώτα απ' όλα, να πω ότι ξεκίνησαν να φτιάχνουν και έφτιαξαν ξενοδοχειακές μονάδες. Το καζίνο της Ρόδου, για παράδειγμα. Το πιο γνωστό. Αυτό είναι. Αυτό είναι που εξελίχθηκε αργότερα σε καζίνο. Έφτιαξαν τον Έλαφο και την Ελαφίνα, που είναι 2 πολύ ωραία ορεινά θέρετρα. Τώρα, νομίζω, με τις φωτιές δεν ξέρω αν υπέστησαν ζημιές, αλλά επίσης ενίσχυσαν πολύ αυτό που λέμε, εμπλούτησαν, να το πω έτσι, με σημερινούς όρους, το τουριστικό προϊόν. Έκαναν αγώνες παλαιών αυτοκινήτων. Έκαναν κυνήγι. Οργάνωναν κυνήγι. Εντάξει, σήμερα μας φαίνεται κάπως, τότε ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Διαφόρων ιστιοπλοεία. Παρήχαν δηλαδή και διαφόρων τύπων, ας πούμε, facilities για να κρατάνε το ενδιαφέρον των περιηγητών. Και επίσης έφτιαξαν προϊόντα. Έχει ενδιαφέρον να δει κανείς, ας πούμε, τις εκθέσεις των προϊόντων που τις προόριζαν για τους τουρίστες, για να... Σαπονοποιία, πρώτα απ' όλα. Ποτοποιία. Η γνωστή μας Καΐρ. Έφτασε μέχρι τις μέρες μας η Καΐρ. Νομίζω με άλλη αλλά εξελίχθηκε στη γνωστή Καΐρ μέχρι σήμερα. Ναι. Έφτιαξαν επίσης κεραμοποιία. Έφτιαξαν τα περίφημα Ίκαρο. Σήμερα είναι συλλεκτικά τα Ίκαρο. Ουσιαστικά πήραν όλο αυτό το μοντέλο των Ισμίκ και το αντέγραψαν το αντέγραψαν κάπως και διαμόρφωσαν πήραν και στοιχεία από την ροδίτικη τέχνη
και έφτιαξαν ουσιαστικά, λοιπόν, έφτιαξαν τα πιτουργία, έφτιαξαν, επίσης, εντάξει, υπήρχε η Σπογγαλία, την ενίσχυσαν, λοιπόν, έφτιαξαν προϊόντα, δηλαδή, που μπορούσαν να προσελκύσουν το ενδιαφέρον. Να δημιουργήσουν name, όπως τα λέγαμε με τεχνικούς όρους σήμερα. Ναι, γιατί, ξέρετε, σήμερα, όταν πάει κανείς όταν πάει σε ένα νησί, το πρώτο πράγμα που ζητάει, τι είναι, να δοκιμάσει τα τοπικά προϊόντα. Έτσι δεν είναι? Αυτό έκαναν. Έκαναν τοπικές παραγωγές, τις οργάνωσαν, τις συστηματοποίησαν και έφτιαξαν τοπικά προϊόντα. Τα οποία, όταν τα Δωδεκάνησα ενσωματώθηκαν, έτσι, αυτά πέρασαν σε ελληνικά χέρια και έφτασαν ως τις μέρες μας. Σωστό. Αυτά που έχουμε στο μυαλό μας ως σήμα κατά τεθέν της τοπικής πρωτογενούς παραγωγής, ας πούμε, των Δωδεκανήσων, είναι οργανωμένες παραγωγές. Προφανώς υπήρχε κάτι, έτσι, νωρίτερα. Υπήρχαν άνθρωποι που καλλιεργούσαν, αυτά τα συστηματοποίησαν και τα εξυγχρόνισαν. Μια και ανέφερε στην καλλιέργεια εδώ, είναι ενδιαφέρον να προσθέσουμε, και αυτό αποτυπώνεται και στα ιταλικά επίκαιρα εκείνης της εποχής, ότι είχαν δημιουργήσει κάποια καινούρια χωριά, κυρίως στο εσωτερικό του νησιού, από το 0, στα οποία εγκαταστάθηκαν οι Ιταλοί έπικοι, και οι οποίοι βέβαια ανέπτυξαν τη γεωργία σε εκείνες τις περιοχές με σύγχρονες μεθόδους. Όπως αποτυπώνεται και στα... Αυτοί βέβαια αναγκάστηκαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να αποχωρήσουν με τα πολεμικά, και ίσως θα πρέπει... Και νωρίτερα. Και να πούμε εδώ, για να δώσουμε και αριθμούς και στοιχεία, ότι στη Ρόδο έφτασαν περίπου 7.000 Ιταλοί έπικοι. Αυτό σήμαινε μια τεράστια πίεση προς τον τοπικό πληθυσμό, του οποίου, ας πούμε, η αμοιβή αντιστοιχούσε στο 20 με 25% της αμοιβής ενός ανειδίκευτου Ιταλού εργάτη. Οπότε αυτό δημιουργούσε πολύ μεγάλες πιέσεις, και να πω ότι περίπου υπολογίζονται ότι έφυγαν όχι από τη Ρόδο, αλλά από τα Δωδεκάνησα 80 με 100.000 άνθρωποι την εποχή της Ιταλοκρατίας. Και το λέω αυτό γιατί υπήρχε ένα ειδικό καθεστώς με το οποίο τους δέχονταν στην Ελλάδα. Για να μην δημιουργηθούν προβλήματα με την Ιταλία, τους περνούσαν σε ένα είδος καθεστώς δραπέτη. Τους περνούσαν μέσα από φυλακή. Ουσιαστικά δεν τους κρατούσαν στη φυλακή, αλλά για να μην έχουν. Λοιπόν, και μετά τους άφηναν ελεύθερους στον ελλαδικό χώρο. Αλλά οι περισσότεροι από αυτούς έφυγαν και δημιούργησαν κοινότητες, είτε στη Βόρειο Αφρική, ή έφυγαν και πήγαν στην Αυστραλία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, νομίζω μάλιστα ότι έχει σχολιαστεί ως δεδομένο, κατά κάποιο τρόπο, ότι με τη λήξη του πολέμου, αν δεν είχε μεσολαβήσει η κατάρρευση της Ιταλίας και η de facto αποχώρηση των Ιταλών της Ιταλικής δίκης από τα Δωδεκάνησα, ότι είναι πολύ πιθανόν ότι σε μερικά χρόνια μπορεί να είχαν αφελινιστεί τελείως τα νησιά με όλα αυτά τα μέτρα. Έτσι όπως είχαν εξελιχθεί τα πράγματα, ναι, διότι η ζωή τους ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Μην ξεχνάτε, π.χ., ότι τι έγινε στις βουλγαροκρατούμενες περιοχές την εποχή της κατοχής. 150.000 άνθρωποι έφυγαν από εκεί, γιατί δεν μπορούσαν να ζήσουν. Δεν μπορούσαν να ζήσουν, δεν χρειάζεται. Το να μην μπορείς να ζήσεις δεν σημαίνει ότι έχει να κάνει μόνο με το αν κάποιος κυνηγάει να σε σκοτώσει. Άπαξ και δεν μπορείς να δραστηριοποιηθείς και να εξασφαλίσεις τα προστοζήν και δεν έχεις κανένα μέλλον, αναγκάζεσαι να φύγεις. Ό,τι συμβαίνει σήμερα και... Δηλαδή, αυτή είναι η ιστορία της ανθρωπότητας, έτσι. Λοιπόν, αυτό χρειάστηκε να αντιμετωπίσουν και αντιμετώπισαν και οι Δωδεκανήσοι. Δηλαδή, τα μεταναστευτικά τους ρεύματα είναι τεράστια. Και δεν έχει να κάνει μόνο με τη Ρόδο, δηλαδή και την Κάσο. Βέβαια, η Κάσο είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά επειδή αναφερθήκατε πριν στο Καστελόριζο, το Καστελόριζο είχε πάρα πολύ κόσμο. Μιλάμε για δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους. Τώρα πάμε και βλέπουμε 50 σπίτια, 100. Ναι, εκεί βέβαια βλέπησαν και άλλα γεγονότα στη διάρκεια του πολέμου, που τους ανάγκασε, καταστράφηκε, βομβαρδίστηκε η πόλη, πυρπολήθηκε, ενώ ο πληθυσμός έλειπε. Όταν γυρίσανε, πολλοί πνίγηκαν σε ένα ναυάγιο. Ήταν και συγκυρίες οι οποίες, ειδικά εδώ στο Καστελόριζο, λειτουργήσαν τελείως αρνητικά. Αλλά είναι γεγονός, και εδώ, μια και μιλάμε πλέον για τον πόλεμο, θα μου επιτρέψεις δηλαδή το τι καταστροφές επέφερε ο πόλεμος στο Δωδεκάνησα και κυρίως
με τη μάχη της Λέρου, δηλαδή το φθινόπωρο του 1943 και μετέπειτα μέχρι το 1945, το Μάιο του 1945 που τελειώνει ο πόλεμος, να δώσω κάποια δεδομένα οικονομικά και πληθυσμιακά για το Δωδεκάνησα, όπως αποτυπώνονται ουσιαστικά μετά τη λήξη του πολέμου. Καταρχήν έχω βρει ένα ενδιαφέρον δεδομένο που ήδη έχει καταγραφεί στη διάρκεια του 1945, τους τελευταίους μήνες του πολέμου, από τον Ιανουάριο μέχρι τον Μάιο. Ήταν τόση μεγάλη έλλειψη τροφίμων, καταρχήν, διότι είχαν καταστραφεί με τους βομβαρδισμούς οι πρωτοπαραγωγικές πηγές των νησιών και δεν υπήρχε και δυνατότητα επικοινωνίας εύκολης με την Τουρκία απέναντι, διότι ακόμα και τα πλοία παντός μεγέθους είχαν καταστραφεί, με αποτέλεσμα να λιμοκτονούν όχι μόνο οι ντόπιοι, αλλά και οι Γερμανοί στρατιώτες. Είχε επιτραπεί από την γερμανική διοίκηση, αυτό αναφέρεται και μάλιστα σε έκθεση του Ιερού Λόχου από κατασκόπους που είχε στη Ρόδο, είχε επιτραπεί στους Γερμανούς στρατιώτες να τρώνε επίσημα ακόμα και σκύλους γιγάντες για να συμπληρώσουν το διαιτολόγιό τους. Το πιο ενδιαφέρον όμως και σημαντικό είναι από μια έκθεση βρετανική του 1946, την οποία είχα μελετήσει και την οποία έχω καταγράψει σε μια μελέτη που θα διαβάσω επιτροχάδιν τα κυριότερα δεδομένα που παρατίθεται σε αυτή την έκθεση για την κατάσταση του νησιού στο τέλος του 1946. Το κυριότερο πρόβλημα είναι το επιστημιστικό, όπου αναφέρει η έκθεση ότι υπήρχε παράλληλη κυκλοφορία επικίνδυνων νομισμάτων. Επίσης, η αγορά βιομηχανικών ειδών δεν ήταν εφικτή παρά μόνο από την Ιταλία, λόγω του καθεστώτος αυτού της μοναδικής σύνδεσης, ενώ των ειδών διατροφής από την Τουρκία και την Ελλάδα. Με πληρωμή όμως, όχι σε χρήμα, αλλά σε πλεονάζον πολεμικό υλικό, του οποίου η αξία συχνά ήταν μεγαλύτερη σε αυτές τις χώρες από ό,τι σε Δωδεκάνησα. Δηλαδή, εκποιούσαν οι ντόπιοι, πάσης φύσεως ντόπιοι, οι Έλληνες, οι Ιταλοί, όσοι είχαν απομείνει στα νησιά στο τέλος του πολέμου, πολεμικό υλικό που ήταν άχρηστο, το πουλάγανε ως παλιοσίδερα, θα λέγαμε, στην Τουρκία, σε πολύ κατώτερη τιμή βέβαια της πραγματικής του αξίας, για να επιβιώσουν ελλείψη άλλων πόρων. Η αλληλεία αντιμετώπιζε σοβαρό πρόβλημα λόγω έλλειψης ψυγείων. Ενώ η αύξηση κατανάλωσης κρέατος θα απαιτούσε, λέει ο Άγγλος συντάκτης, προγραμματισμό πολλών ετών προκειμένου να επιτευχθεί αντίστοιχη αύξηση της ζωικής παραγωγής. Βέβαια, από πολιτικής πλευράς υπήρξε μια μεγαλύτερη ηρεμία και σταθερότητα, αλλά ακόμα και τον ελληνικό πληθυσμό, αναφέρει ο Άγγλος συντάκτης, υπήρχε μια δυσφορία γιατί για πρώτη φορά ως Έλληνες πολίτες οι Δωδεκανήσοι θα έπρεπε να φορολογηθούν. Κάτι το οποίο δεν συνέβη. Λοιπόν, η UNRWA, ο οργανισμός του ΟΗΕ που ήταν υπεύθυνος για την ανθρωπιστική βοήθεια, θα λέγαμε, είχε συμβάλει, λέει, σημαντικά στην επαναφορά ενός ανεκτού βιωτικού επίπεδου, χωρίς όμως να έχει ικανοποιήσει όλες τις προσδοκίες, γιατί ήταν ένα πολύ μικρό τμήμα της ευρύτερης μεταπολεμικής δραστηριότητας αυτής της οργάνωσης. Λοιπόν, υπήρχε επίσης και πρόβλημα παραμονής ναρκών τόσο θαλασσίων όσο και στα νησιά, με αποτέλεσμα να υπάρχουν πολλά ατυχήματα. Η επαναφορά του πληθυσμού όσων είχαν εκπατριστεί, κυρίως των Εβραίων βέβαια, ήταν αποσπασματική. Λοιπόν, αναφέρει χαρακτηριστικά ότι είχαν αναγκαστεί να διαφύγουν το 1944 μόνο, περίπου 20.000 Δωδεκανήσοι στην Τουρκία για να αποφύγουν τη λιμοκτονία, οι οποίοι βέβαια επέστρεψαν αργότερα και μόνο για αυτό το γεγονός, δηλαδή την απομάκρυνση αυτών των 20.000, είχε επισημανθεί ήδη από το 1944 σε ελληνικές εκθέσεις, πολεμικές εκθέσεις, ότι υπήρχε κίνδυνος αφελινισμού. Μάλιστα τότε, όπως αναφέρεται σε αυτές τις εκθέσεις, οι Τούρκοι διευκόλυναν την απομάκρυνση των Ελλήνων από τα Δωδεκάνησα, προφανώς για να ενισχυθεί έμεσα το τουρκικό στοιχείο, το οποίο ήταν σε καλύτερη κατάσταση.
Λοιπόν, επίσης το Μάιο του 1945 ξέρουμε ότι είχαν απομείνει περίπου 15.000 Ιταλοί στα Δωδεκάνησα με διάφορες ιδιότητες, εχμάλωτοι πολέμου ή διοικητικοί πάλι ή εξόριστοι. Αλλά ένα χρόνο αργότερα είχαν απομείνει μόλις 1.100 από τους 15.000, οι οποίοι εξαρτούσαν την παραμονή τους στη συνέχεια από τις διαθέσεις της ελληνικής κυβέρνησης μετά την αναμενόμενη παράδοση των νησιών στην Ελλάδα. Και εδώ είναι ενδιαφέρον για να δούμε και πώς απομακρύνθηκαν τελικά οι Ιταλοί, ότι όταν ενσωματώθηκαν πλέον τα νησιά με τη συνθήκη των Παρισίων, τους δόθηκε προθεσμία στους κατόχους Ιταλικών διαβατηρίων, που θεωρούνται και επίσημα Ιταλοί πολίτες, μπορεί να μην ήταν όλοι Ιταλοί, αλλά εν πάση περιπτώσει όσοι είχαν Ιταλικά διαβατήρια, είχαν περιθώριο 1 χρόνου να αποφασίσουν εάν θα παρέμεναν στα νησιά ως Έλληνες πολίτες πλέον ή αν θα ήθελαν να φύγουν. Και τότε βέβαια περισσότεροι έφυγαν, διότι ούτε στα Δωδεκάνησα υπήρχε προοπτική άμεσης ανάπτυξης και επιβίωσης υπό κανονικούς όρους, και βέβαια ούτε στην Ιταλία. Ας μην ξεχνάμε ότι και η Ιταλία ήταν καταστραμμένη μετά τον πόλεμο, αλλά τουλάχιστον εκεί ήταν η μητέρα πατρίδα, θα λέγαμε, και εν πάση περιπτώσει ήταν πιο κοντά στους χώρους καταγωγής τους. Λοιπόν, έτσι κατέληξε να επανεξελληνιστεί, θα λέγαμε, να επανεξελληνιστούν τα Δωδεκάνησα με την απομάκρυνση των Ιταλών, και εδώ μπαίνουμε πλέον στη σύγχρονη φάση της τουριστικής ανάπτυξης, τη μεταπολεμική, η οποία βέβαια δεν ήταν εύκολη. Να προσθέσω και ένα περιστατικό που θυμάμαι, είχα διαβάσει στα απομνημονέματα του στρατηγού Παπαγεωργόπουλου, ο οποίος ήταν μέλος της ελληνικής στρατιωτικής αποστολής Δωδεκανήσων, που κατοικοέδρευε στη Ρόδο ως τα μάτια και τα αυτιά, θα λέγαμε, της ελληνικής κυβέρνησης στη διετία 45-47 μέχρι την οριστική παραχώρησή του στην Ελλάδα. Ναι. Μπράβο. Αυτή λοιπόν η αποστολή, η οποία στελεχωνόταν και από πολιτικά στελέχη, όχι μόνο στρατιωτικά, και αποτέλεσε τον πρόδρομο της εγκατάστασης των ελληνικών διοικητικών αρχών, και τότε τελούσε υπό την διοίκηση του συνταγματάρχη Τσιγάντε. Καταγράφει λοιπόν ο Παπαγεωργόπουλος, ο οποίος έκανε επιθεωρήσεις όπως και τα άλλα στελέχη της αποστολής στα νησιά, ένα περιστατικό το οποίο σήμερα ακούγεται πολύ σοκαριστικό ίσως. Είχε διαπιστώσει ότι Έλληνες ροδίτες στο εγκαταλειμμένο τότε αεροδρόμιο της Ρόδου, το σημερινό αεροδρόμιο, που τότε ήταν βέβαια ιταλικής κατασκευής, κατέστρεφαν εγκαταστάσεις ιταλικές λόγω μίσους προς τους Ιταλούς, και τους έκανε δρυμύτερες παρατηρήσεις ότι αυτές οι εγκαταστάσεις ήταν σύντομα ιδιοκτησία του ελληνικού κράτους, και ότι αν συνέχισαν την καταστροφή θα τιμωρούνται στο μέλλον ως υπεύθυνοι για την καταστροφή ελληνικής κρατικής περιουσίας. Είναι χαρακτηριστικό όμως ότι του μεγέθους της καταστροφής και της ηθικής, θα λέγαμε, κατάπτωσης ενδεχομένως που προήλθε μέσω του πολέμου, ότι συνέβαιναν τέτοια επεισόδια. Να πάμε και σε μια άλλη περίπτωση στη Λέρο, που επίσης υπέστη σχεδόν ολική καταστροφή λόγω του βομβαρδισμού και των πολεμικών επιχειρήσεων. Εκεί είχε απομείνει, από ό,τι αναφέρει πάλι μια έκθεση της ελληνικής στρατιωτικής αποστολής, ουσιαστικά το μόνο ανέφικτο στοιχείο ήταν το οδικό δίκτυο που είχαν κάνει οι Ιταλοί, το οποίο όμως, παρότι το χρησιμοποίησαν ως επιχείρημα οι Ιταλοί στις διαπραγματεύσεις για να μην δεχτούν την παραχώρηση των Δωδεκανήσων, το αντεπιχείρημα του ελληνικού ήταν ότι ακόμα και το οδικό δίκτυο, αυτό που είχε μείνει, ας πούμε, σαν κατάλοιπο της τελικής μακροχρόνιας τελικής παρουσίας, ουσιαστικά εξυπηρετούσε στρατιωτικές ανάγκες. Δηλαδή συνέδε στρατιωτικές εγκαταστάσεις πάνω στο νησί και όχι χώρους οικονομικής δραστηριότητας, θα λέγαμε. Λοιπόν, όλα αυτά δείχνουν πόσο διαφορετική εικόνα, όσο μπορούμε να την καταλάβουμε από αυτά τα μεμονωμένα στοιχεία, της προπολεμικής ανάπτυξης σε σχέση με την μεταπολεμική ανάπτυξη και την ενσωμάτωση των νησιών στην Ελλάδα, οπότε πλέον η προοπτική ήταν μια καθαρά ειρηνικής ανάπτυξης, και μάλιστα στα πλαίσια της ελληνικής οικονομικής πολιτικής, θα λέγαμε. Εδώ πάλι αναλαμβάνεις εσύ να μας πεις στη συνέχεια, που τα έχεις μελετήσει. Να πω ότι είναι πολύ λογικό να συμβαίνει αυτό. Ναι. Οι άνθρωποι μετά από τόσους πολέμους είχαν πια κουραστεί. Δηλαδή, πολλές φορές λέμε πολλά πράγματα και τα συζητάμε, αλλά
σπανίως λαμβάνουμε υπόψη μας τον παράγοντα αντοχή. Λοιπόν, οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι που ταλάνισαν την Ευρώπη είχαν ασύλληπτο αριθμό θυμάτων και καταστροφών υποδομών, οπότε είναι πολύ λογικό και στην Ελλάδα μετά από έναν εμφύλιο. Δεν ξεχνάμε ότι στη Ρώα δεν είχε γίνει εμφύλιος και Αυτό θέλω να πω. Αν και τα Δωδεκάνησα δεν το αντιμετώπισαν, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει αυτή η εμπειρία στον ελλαδικό χώρο και κατά επέκταση επηρεάζει και τις πολιτικές. Ναι, στα Δωδεκάνησα είχαν γίνει καθεαυτού θέατρο πολέμου, άσχετο αν δεν ήταν εμφύλιος, ήταν καθαρά πόλεμος τριών δυνάμεων, Ιταλών, Άγγλων και Γερμανών, σε διαφορετικές φάσεις. Λοιπόν, Δωδεκάνησα είχαν την ατυχία ότι βρίσκονται σε μια περιοχή που είναι ένας θαλάσσιος δρόμος. Και είναι και σε ένα σημείο πολύ στρατηγικό, δηλαδή δίπλα στην Μικρά Ασία και κατ' επέκταση και σε μια... είναι δίπλα στα πρώτα ασιατικά παράλια. Ακριβώς. Και είναι και στο δρόμο από τη Μαύρη Θάλασσα προς το Σουέζ. Λοιπόν, επομένως, είναι ένας χώρος που έχει ιδιαίτερη σημασία. Και είναι πολύ λογικό να ερίζουν οι πάντες. Και είναι και πολύ λογικό ότι υπήρχαν και πολλοί δισταγμοί στο να παραχωρηθούν αυτά στην Ελλάδα. Και ξέρετε ότι σε αυτά τα ζητήματα πολύ λίγο μετράει τι πληθυσμό έχεις πάνω στο νησί. Σωστά. Και δεν ισχύει μόνο στην περίπτωση των Δωδεκανήσων, ισχύει και επίσης μην ξεχνάμε ότι ήταν πολύ κοντινές οι εποχές της ανταλλαγής των πληθυσμών, το οποίο είναι ένα τεράστιο θέμα και τραγικό θέμα. Να παίρνεις ανθρώπους που ζούσαν, είτε είναι χριστιανοί, είτε είναι μουσουλμάνοι. Έτσι, γιατί και οι μουσουλμάνοι, ας πούμε, οι άνθρωποι της Κρήτης, οι λεγόμενοι τουρκοκριτικοί, αυτοί ζούσαν εκεί, δεν ήξεραν κάτι άλλο εκτός από εκείνη την πατρίδα. Δηλαδή, να παίρνεις ανθρώπους που είχαν εκεί τα οστά των γονιών τους και των παππούδων τους και να τους πηγαίνεις στα βάθη της Ανατολής, ασχέτως με το τι αισθάνονταν εθνικά. Δεν είναι βίαιο πράγμα. Και αυτό συνέβη σε όλα τα Βαλκάνια, σε όλο αυτό το κομμάτι που σχετίζεται. Και φυσικά συνέβη και στην Μικρά Ασία, έτσι, με όλους τους πληθυσμούς. Λοιπόν, και αυτά είναι λίγο, ξέρετε, εμφαρμόστηκαν λίγο και στο Κασίδι το κεφάλι. Βέβαια, μετακινήσεις πληθυσμών, γενοκτονίες και τέτοιες βίαιες καταστάσεις πάντοτε υπήρχαν, αλλά είναι η πρώτη φορά στα χρόνια του Μεσοπολέμου που αυτά γίνονται μέσα σε ένα οργανωμένο, να το πω έτσι, πλαίσιο, που ο στόχος του ήταν και να διασφαλίσει κάποιες διαδικασίες. Δηλαδή, να διασφαλίσει αυτό ακριβώς, ότι δεν θα σφαγιαστεί ο πληθυσμός την ώρα που θα φεύγει, ότι, εν πάση περιπτώσει, θα τηρηθούν κάποιοι κανόνες, θα γίνουν κάποιες ανταλλαγές περιουσιών, ασχέτως με το πώς έγιναν. Λοιπόν, για να μην μακρηγορήσουμε... Αναρωτιέμαι τώρα που τα λες όλα αυτά και πολύ σωστά, μήπως ήταν και αυτός ένας λόγος για τον οποίο η παραχώρηση των Δωδεκανήσων συνοδεύτηκε από τον όρο της αποστρατικοποίησής τους. Ίσως και επειδή είχαν γίνει τόσες μάχες εκεί πέρα από τα πληθυσμιακά προβλήματα της σύνθεσης των νησιών, να θεωρήθηκε ότι η υποχρεωτική αποστρατικοποίησή τους, τότε δεν υπήρχε βέβαια τουρκικός κίνδυνος αμέσως μετά τον πόλεμο, να απέβλεπε και σε αυτό το στοιχείο, δηλαδή να μην περιέλθουν πάλι, να μην καταστούν μάλλον βάση πολεμικών ή θέατρο πολεμικών επιχειρήσεων. Εγώ νομίζω ότι αυτό που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο ήταν η στάση των Βρετανών, γιατί ούτως ή άλλως αυτοί τα διαχειρίστηκαν αμέσως μετά τον πόλεμο και όλα αυτά τα συνέδεαν με τη δική τους παρουσία στην περιοχή και κυρίως με τις σχέσεις που ανέπτυξαν και που είχαν με την Κύπρο, γιατί η Κύπρος ήταν βρετανικό έδαφος. Τα Δωδεκάνησα ήταν πολύ κοντά πολιτισμικά και γλωσσικά. Είναι κομμάτι, έτσι, ο πολιτισμός τους. Ναι, αυτού του κομματιού του αιγαιακού πολιτισμού. Και καταλαβαίνετε ότι είναι η τελευταία ελληνική απέτηση σε σχέση με την εθνική ολοκλήρωση και μένει μετά μόνο η Κύπρος. Ναι, η οποία βέβαια έμεινε ημιτελής ως απέτηση, γιατί... Ναι, προφανώς. Είναι μια άλλη ιστορία αυτή. Σωστό. Είναι μια άλλη ιστορία αυτή. Αλλά για να επιστρέψουμε στη Ρόδο, η Ρόδος όταν ενσωματώνεται στο ελληνικό κράτος,
παρά τα προβλήματα που έχει αφήσει πίσω της ο πόλεμος, πρώτα απ' όλα δεν έχει περάσει εμφύλιο, αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, και δεύτερον, έχει την εμπειρία της Ιταλικής οργάνωσης, έχει τις υποδομές που άφησαν πίσω της, έστω και κατεστραμμένες Ιταλοί, λοιπόν, και κυρίως έχει αφήσει πίσω της η περίοδος της Ιταλοκρατίας τη μνήμη που είναι την τουριστική μνήμη. Δηλαδή, η Ρόδος έχει ήδη κατοχυρωθεί στις συνειδήσεις των ανθρώπων ως θέρετρο. Άρα, λοιπόν, δεν είναι καθόλου δύσκολο να ξαναέρθουν τουρίστες στη Ρόδο και ξαναέρχονται. Και ας μην ξεχνάμε ότι όλο αυτό το πρόγραμμα της ανάπτυξης του τουρισμού, ιδίως στις δεκαετίες του 50, γιατί ξεκινάει νωρίτερα βέβαια, ξεκινάει σχεδόν αμέσως μετά τον πόλεμο, αρχίζει και συζητιέται, πλάς ότι και οι Αμερικανοί ενδιαφέρονται. Δηλαδή, είναι μέσα στα πλάνα και τα σχέδια των Αμερικανών που το τροφοδοτούν και μέσω των χρηματοδοτήσεων του σχεδίου Marshall. Λοιπόν, αλλά η δεκαετία του 50 είναι μία δεκαετία που σιγά-σιγά και η Ελλάδα έχει ήδη ξεκινήσει βέβαια, πολύ νωρίτερα από τη δεκαετία του 30, αλλά με άλλο μοντέλο τουριστικό. Λοιπόν, αλλά η Ρόδος γίνεται η ναυαρχίδα του ελληνικού τουρισμού. Η Ρόδος και η Κέρκυρα, αλλά η Ρόδος πρώτα απ' όλα προπορεύεται γιατί έχει τη σύνδεση με το εξωτερικό. Σωστά. Έχει κατοχυρωθεί στις συνειδήσεις. Η Κέρκυρα έχει τη σχέση, για άλλους λόγους, αλλά η Ρόδος είναι έτοιμη, παρά τα προβλήματα και τις ελλείψεις. Μην ξεχνάμε, άλλωστε, ότι οι ελληνικές ταινίες της εποχής που προβάλλουν το νέο πρόσωπο της χώρας προς τα έξω, γιατί κάνουν αυτή τη δουλειά οι ελληνικές ταινίες της εποχής, η Ρόδος παίζει. Θυμηθείτε μόνο τις εικόνες με την Αλίκη Πετρουλάκη να τρέχει στα λουτρά της Καλυθέας, ας πούμε. Ή θυμηθείτε ταινίες με τον Λάμπρο Κωνσταντάρα ή πόσες από αυτές. Λοιπόν, αφήσεις και κάτι άλλο. Το καζίνο της Ρόδου ήταν, εκτός από το καζίνο της Πάνηθας, νομίζω το μόνο άλλο που υπήρχε επί σειρά ετών μέχρι τη Χούντα, τουλάχιστον ως επίσημο καζίνο μέσα στα όρια του ελληνικού κράτους. Επειδή το αναφέρεται και η ιστορία των καζίνο, έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Να πούμε εδώ ότι τα καζίνο ήταν συνυφασμένα με τον κοσμοπολιτισμό. Λοιπόν, και εντάξει, υπήρχαν. Παρόλα αυτά, η ελληνική τουριστική πολιτική δεν βασίστηκε ποτέ σε αυτά. Έχει ενδιαφέρον, και αυτό χρειάζεται να το επισημάνουμε. Πρώτα απ' όλα, όλο το μοντέλο του τουριστικό της Ελλάδας που άρχισε να χτίζεται τη δεκαετία του 50, έχει μια πολύ συγκεκριμένη λογική. Τα καζίνο είναι κομμάτι αυτής της λογικής, αλλά δεν επενδύει η ελληνική πολιτεία στα καζίνο. Στα καζίνο για πρώτη φορά επενδύει η δικτατορία. Αυτό το ξεχνάμε σήμερα. Και κάποια στιγμή θα πρέπει να μελετήσουμε πρακτικές, οικονομικές, παύλα τουριστικές που εφάρμοσε το Απριλιανό καθεστώς και να δούμε ποιες από αυτές διατηρήθηκαν ή επιβίωσαν μέχρι σήμερα. Γιατί είναι στρεβλώσεις πολλών πολιτικών που ακολούθησαν οι ελληνικές κυβερνήσεις μεταπολεμικά. Και έχει σημασία ότι επιβιώνουν στρεβλωμένα ως σήμερα. Λοιπόν, τα καζίνο είναι κομμάτι αυτής της λογικής. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Απλά το καζίνο της Ρόδου, ξέρετε, το καζίνο δεν υπήρχε στη λογική των ανθρώπων. Ήταν μέρος είσαι σε μία περιοχή που κάνεις διακοπές, που θα χρειαστείς να παίξεις, να διασκεδάσεις, να χαλαρώσεις. Έχει αυτή τη λογική. Οπότε, είναι απολύτως κατανοητό. Στην εποχή της δικτατορίας λειτουργούν για άλλο λόγο. Υπάρχει μια άλλη λογική. Εν πάση περιπτώσει, η Ρόδος αλλάζει φυσιογνωμία όμως. Δηλαδή, να κάνω και μία ερώτηση εδώ πριν προχωρήσουμε σε κάτι άλλο. Αυτή η περίφημη ιστορία της παραχώρησης του παραθαλάσσιου κομματιού στον Άντονι Κουίν, και να θυμίσουμε εδώ γιατί έγινε, γιατί η ταινία «Τα κανόνια του Ναβαρώνε» γυρίστηκε στη Ρόδο. Κατά βάση έχουμε τα μεγάλα πράγματα, την πύλη Πόρτα Μαρίνα στο λιμάνι, την Μεσαιωνική κτλ. Που και αυτό ήταν ένα μεγάλο, θα λέγαμε, όφελος για την Ελλάδα τουριστικά εκείνη την περίοδο. Αλλά υπάρχει και η ουρά της υπόθεσης που ήταν η δωρεά
από το ελληνικό κράτος στον Άντονι Κουίν, ενός παραθαλάσσιου χώρου, με την προοπτική ότι θα το ανέπτυσε ο Άντονι Κουίν και με το όνομά του και θα τραβούσε κόσμο μόνο και μόνο λόγω της σύνδεσής του με το νησί, της έμεσης σύνδεσής του. Αυτό βέβαια νομίζω ότι ως τουριστικό ατού εξεδοτορέθηκε, μάλλον δεν λειτουργεί ποτέ, άρα ίσως δείχνει και κάποιες ερασιτεχνικές κινήσεις. Δεν ξέρω αν με ακούτε, γιατί εγώ σας έχω χάσει. Είχαμε ένα πρόβλημα, διακόπηκε η σύνδεση. Ναι, τώρα σας... ναι. Φαίνεται ότι την ανακτήσαμε, αλλά ελπίζω να μην χάσαμε τους θεατές μας. Λοιπόν, να επανέλθουμε στο σημείο που σχολιάζαμε, δηλαδή αυτή την πολιτική της εύκολης προβολής, θα λέγαμε, χωρίς πάντα με την ανάλογη παρουσία υποδομών, με περίπτωση χαρακτηριστική το ρίσκο αυτό, θα λέγαμε, τον Άντονι Κουίν. Να πω το εξής. Αυτά ήταν... υπάρχει ένα τεράστιο θέμα, το οποίο δεν έχει να κάνει με τον Άντονι Κουίν, έχει να κάνει με τη διαχείριση της δημόσιας περιουσίας της Ρόδου. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που θα το συζητήσουμε κάποια άλλη στιγμή. Λοιπόν, δημιουργήθηκε τέλος πάντων ένας διαφορετικός τρόπος, ή τουλάχιστον ξεκίνησε να δημιουργείται ένας διαφορετικός τρόπος διαχείρισης της δημόσιας περιουσίας στη Ρόδο, και μέσα σε αυτό εμπίπτει και το ζήτημα της παραλίας του Άντονι Κουίν. Επιφυλάσσομαι για αυτά τα θέματα, γιατί όπως ξέρετε έχω διαχειριστεί και τα αρχεία της Εταιρείας Ακινήτων Δημοσίου και αφορούν αυτά τα θέματα, οπότε κάποια άλλη στιγμή ίσως θα μπορούσαμε να κάνουμε μια τέτοια κουβέντα. Αλλά στην περίπτωση αυτή, αυτό ήταν ένα... Σήμερα, επειδή μιλάμε για υπερτουρισμό ή αντιμετωπίζουμε κάπως αλλιώς αυτά τα θέματα, μας φαίνεται λίγο κάπως όλο αυτό. Την εποχή εκείνη, η ελληνική πολιτεία προσπαθούσε να βρει τρόπους εξωστρέφειας. Και μια τόσο σημαντική ταινία, όπως είναι «Τα κανόνια του Ναβαρώνε», με αυτό το cast, σίγουρα βοηθούσε πάρα πολύ και τις τοπικές κοινωνίες. Γιατί όσο και αν ήταν ο τουρισμός, πάντα θέλαμε κι άλλον. Μην κοιτάτε που εδώ και 2-3 χρόνια, ας πούμε, λέμε δεν μπορούμε, δεν αντέχουμε. Λοιπόν, και έγινε όλο αυτό μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Εν πάση περιπτώσει, αυτά δεν ευωδόθηκαν και δεν προχώρησαν. Εγώ σε αυτό που θέλω να εστιάσω είναι ότι όταν πια ενσωματώνεται η Ρόδος στον ελλαδικό χώρο, τον κύριο λόγο πια στην τουριστική ανάπτυξη τον παίζουν οι ντόπιοι. Έτσι. Ναι. Και με τον όρο ντόπιοι εννοούμε τους χριστιανούς. Τους Έλληνες χριστιανούς, γιατί οι μουσουλμάνοι είναι ελάχιστοι, όπως ξέρετε, και οι Εβραίοι είχαν εξοντωθεί. Και αυτοί πάλι είναι όσοι μείνανε ελάχιστοι. Ουσιαστικά δεν υφίσταται
η κοινότητα εβραϊκή. Λοιπόν, ο τρόπος με τον οποίο... Μεγάλη εισρωή ξένων τουριστών, οι οποίοι εγκαταστάθηκαν είτε λόγω συνοικεσίων, είτε γιατί τους άρεσε το νησί. Θυμίζω και μία περίπτωση... Πώς? Δεν άκουσα, συγγνώμη. Ναι, λέω, εγκαταστάθηκαν πολλοί ξένοι στην Ρόδο, είτε λόγω μέσω συνοικεσίων με ντόπιους, κυρίως Ροδίτες με τουρίστριες βέβαια, είτε γιατί τους άρεσε το νησί. Και θα θυμίσω τώρα σε μια δυσάρεστη περίπτωση που δείχνει μέχρι ακόμα αυτή τη ροή, δεν ξέρω σε πόσο βαθμό εξακολουθεί να είναι τόσο έντονη ή έχει ατονίσει, αλλά είχαμε πριν από όχι πολύ καιρό ένα περιστατικό του ατυχήματος ενός νεαρού Άγγλου, νομίζω, ο οποίος σκοτώθηκε από κεραυνό σε μια παραλία της Ρόδου, όντας μόνιμος κάτοικος, όχι τουρίστας. Ίσως την έχεις ακούσει την περίπτωση. Όχι, αλλά ναι. Ναι, είχε παίξει και στις ειδήσεις, διότι θεωρήθηκε τραγικό ατύχημα. Κολυμπούσε, είχε βγει από τη θάλασσα, δεν ήταν ευρεμένος, ας πούμε, αλλά δεν είχε φύγει από την παραλία όταν ξεκίνησε η καταιγίδα και τον κεραυνοβόλησε ένας κεραυνός και σκοτώθηκε. Λοιπόν, αυτό έγινε πριν από μερικούς μήνες, δεν είμαι σίγουρος αν έγινε, νομίζω μέσα στο φετινό καλοκαίρι. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι στη Ρόδο μέχρι σήμερα όλοι όσοι συνδέθηκαν με το ιστορικό της παρελθόν, όλες οι χώρες δηλαδή, έχουν σήμερα προξενία. Και τα περισσότερα βρίσκονται στην λεγόμενη οδό των Ιππωτών. Και όχι μόνο βέβαια οι παλιές χώρες, αλλά και οι σύγχρονες ευρωπαϊκές, όπως σκανδιναβικές, ας πούμε. Ξεκάθαρα, γιατί έχουν και απευθείας πτήσεις. Να πούμε ότι σταδιακά, πρώτα απ' όλα, ο τουρισμός, σε ό,τι έχει να κάνει με τη Ρόδο, πέρασε σε άλλα χέρια, δηλαδή πέρασε σε ντόπια χέρια. Όπως είπαμε στην αρχή, οι Έλληνες χριστιανοί ζούσαν έξω από τα τείχη της πόλης. Είναι η λεγόμενη περιοχή του Νεοχωρίου, που ξεκινάει από τη Μεσαιωνική πόλη και απλώνεται και φτάνει ως το λόφο του Μόντε Σμιθ, ουσιαστικά. Που είναι η αρχαία Ακρόπολη. Ναι, που είναι η αρχαία Ακρόπολη. Λοιπόν, όλη αυτή η περιοχή, αν πάει κάποιος σήμερα, θα δει ότι έχει μόνο ξενοδοχεία, τεράστιες ξενοδοχειακές μονάδες, μικρότερες, μεγαλύτερες, δεν έχει καμιά σημασία. Οπότε καταλαβαίνει κανείς τι συνέβη στο νησί σταδιακά και αμέσως μετά τον πόλεμο. Αυτό που έχει μεγάλο ενδιαφέρον είναι να δει το πώς, να δει πρώτα απ' όλα ότι οι ντόπιοι κατανοούσαν τη σημασία και τη δυναμική του τουρισμού, ήδη από πολύ νωρίς, συνειδητά ή ασυνείδητα, αλλά πάντως την κατανοούσαν, ενεπλάκησαν σε αυτό, συμμετείχαν. Προφανώς αυτό το προϊόν το τουριστικό και εκφυλίστηκε και εκμαυλίστηκε και ουσιαστικά έχει σκάσει πια και χρειάζεται να επανεφεύρει κανείς καινούρια πράγματα. Λοιπόν, αυτό είναι μια άλλη μεγάλη κουβέντα και συζήτηση. Προφανώς έχουν αλλάξει πολλά και λυπάμαι αν θα πικράνω κάποιον. Άκουσα πρόσφατα και την Υπουργό Τουρισμού να λέει πως η Ρόδος είναι ναυαρχίδα του ελληνικού τουρισμού. Το τι συνιστά ναυαρχίδα τουρισμού είναι ένα μεγάλο θέμα και μια πολύ μεγάλη κουβέντα σήμερα. Οπότε θα διαφωνήσω εν μέρη με αυτή την τοποθέτηση, γιατί χρειάζονται πολλά πράγματα για να γίνουν. Όταν οι Ιταλοί στο Μεσοπόλεμο ξεκινούν και κάνουν υποδομές, καταλαβαίνετε ότι το θέμα ξεκινάει κάπως από εκεί, σε πρώτη φάση. Ναι, και θα έλεγα, προσθέτοντας, αν θέλεις, σε κάπως... Και με τη διαμόρφωση, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, και με τη διαμόρφωση του φυσικού περιβάλλοντος. Και αυτό επίσης είναι ένα θέμα που σχετίζεται και με την ποιότητα παροχής τουριστικού προϊόντος. Και εδώ έχει να κάνει και με το πώς διαχειρίστηκαν οι ντόπιοι τα θέματα αυτά, γιατί δεν έχει να κάνει μόνο με την ελληνική πολιτεία. Και ξαναλέω, η Ρόδος είναι μια ειδική περίπτωση, γιατί έχει να κάνει και με τον ειδικό τρόπο διαχείρισης της δημόσιας περιουσίας στο νησί, που δεν είναι πάντα ο καλύτερος. Φυσικά. Έχουμε την περίπτωση φέτος, μάλιστα, που βγήκε στις ειδήσεις, της τόσο μεγάλης καταπάτησης του Αιγιαλού από διάφορες επιχειρήσεις ξενοδοχειακές και όχι μόνο, που, όπως λένε και οι ντόπιοι, σχεδόν δεν μπορεί κανείς να βρει πλέον ανοιχτή παραλία σε όλο το μήκος του νησιού, τουλάχιστον από τη βόρεια πλευρά προς τα νότια, που είναι και πιο τουριστικά ανεπτυγμένη. Ας μην μιλήσουμε και για την πυρκαγιά την φετινή, η οποία κατέστρεψε, νομίζω, το 40% του δασικού πλούτου του νησιού. Κάτι τέτοιο, αν θυμάμαι καλά.
η οποία κάθε άλλο παρά τιμά την εικόνα, την τουριστική της Ρόδου προς τα έξω. Και όχι μόνο, για να μην πάμε μόνο στη Ρόδο, και την περίπτωση της Πάτμου, ας πούμε, παρότι δεν ήταν τόσο ανεπτυγμένη από παλιά, έχει οδηγήσει σε υπερανάπτυξη και ξεχύλωμα, θα λέγαμε, του τουρισμού. Κοιτάξτε, όλο αυτό το τουριστικό μοντέλο το σημερινό βασίζεται αποκλειστικά και μόνο σε αυτό που κληροδοτήθηκε με τα πολεμικά στην Ελλάδα και σε όποιες ενέργειες εξυγχρονισμού έγιναν ήδη στις πρώτες δεκαετίες. Από εκεί πέρα χρειάζονται να γίνουν και πολύ περισσότερα πράγματα. Προφανώς έχουμε προχωρήσει, προφανώς έχουν εξυγχρονιστεί πολλά, αλλά για να περάσει σε μια καινούργια εποχή χρειάζεται λίγο να κινηθείς και διαφορετικά. Για να γυρίσουμε πάλι πίσω και να φτάσουμε στην περίοδο της δικτατορίας και της μεταπολίτευσης, να πω ότι είναι πολύ σημαντικό αυτό ο ρόλος που παίζει ο τουρισμός στο πώς διαμορφώνει κοινωνικές συνήθειες και πρακτικές. Και επίσης το πώς παίζει ρόλο στη λεγόμενη σεξουαλική απελευθέρωση. Και εδώ θα φτάσουμε και στις κοινότητες των καμακιών και σε αυτές τις πολύ ωραίες ιστορίες που περιγράφει ο Βασίλης Βασιλικός στο σχετικό του βιβλίο. Να πούμε εδώ, πρώτα απ' όλα, ότι την περίοδο της δικτατορίας ενισχύθηκε, όσο και αν φαίνεται περίεργο, ενισχύθηκαν πάρα πολύ, ενισχύθηκε οτιδήποτε είχε να κάνει σχέση με τον ερωτισμό, γι' αυτό και έχουμε και πολύ μεγάλη ακμή των κινηματογράφων με ερωτικές ταινίες, για ευνόητους λόγους, έτσι. Μιλάς για πορνογραφικές ταινίες ή... Ναι, και γι' αυτό και αφέθηκε και πολύ, έτσι, και δόθηκε και ενισχύθηκε πολύ και όλο αυτό το μοντέλο του Έλληνα εραστή, το οποίο, ξέρετε, όταν περιορίζεσαι από παντού και κυρίως όταν περιορίζεσαι πολιτικά, πρέπει να μπορέσεις να δώσεις στους ανθρώπους... Ναι, οπότε αυτό ήταν το πιο εύκολο που μπορούσε να κάνει η δικτατορία. Έχει γράψει ένα εξαιρετικό πρόλογο στο βιβλίο του Βασιλικού για τα καμάκια, ο Δημήτρης ο Φίσας, και θα συνιστούσα σε όσους μας βλέπουν να αναζητήσουν το βιβλίο και να αναζητήσουν το βιβλίο με τον πρόλογο του Δημήτρη του Φίσα. Έχει πραγματικά πολύ μεγάλο κοινωνιολογικό ενδιαφέρον. Εγώ, όπως σας είπα και στην αρχή αυτής της σύνδεσης, ο Δημήτρης ο Φίσας είναι συγγραφέας. Είναι ένας από τους πιο γνωστούς Έλληνες συγγραφείς. Δεν ήταν καμπάκι. Αυτό δεν το ξέρω. Μπορούμε να τον καλέσουμε όμως και να τον ρωτήσουμε. Λοιπόν, αυτό άλλαξε σε πολύ σημαντικό βαθμό, ξέρετε, τις κοινωνικές σχέσεις των ανθρώπων. Βοήθησε, όσο και αν σήμερα μας φαίνεται λίγο αστείο, τη σεξουαλική απελευθέρωση και σε πολλές περιπτώσεις και των ίδιων των γυναικών. Έτσι. Λοιπόν, οι ντόπιες, οι γυναίκες του Δωδεκανήσου δεν είχαν εμπλακεί σε αυτή τη διαδικασία. Όχι, αλλά σιγά-σιγά άρχισαν να έχουν μια πολύ διαφορετική στάση απέναντι σε πολλά πράγματα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω όμως είναι το εξής. Εγώ είχα την ευκαιρία, όταν βρέθηκα στη Ρόδο πριν χρόνια και έκανα το δεύτερο κομμάτι μιας έρευνας, να μιλήσω με τέτοιους ανθρώπους. Δηλαδή που στα νιάτα τους έζησαν ως καμάκια. Λοιπόν, και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να ακούς κανείς αυτές τις ιστορίες για πάρα πολλούς λόγους. Ο ένας έχει να κάνει με το τι ευελπιστούσαν οι άνθρωποι αυτοί. Δεν έχει να κάνει μόνο με τα ερωτικά. Η σχέση αυτή τους ήταν ένα παράθυρο στον κόσμο. Πολλοί από αυτούς, δηλαδή, προσπαθούσαν να βρουν έναν τρόπο να αλλάξουν κοινωνικο-οικονομικό στάτους. Θυμάμαι μία φορά έκανα μία συνέντευξη με ένα, και μάλιστα ήταν και επιφανές τέλεχος κόμματος, αλλά είχε πια γεράσει ο άνθρωπος, και μου τον σύστησαν για να συζητήσουμε για το μοντέλο του τουρισμού, γιατί είχε ασχοληθεί πολύ. Οπότε, όταν συναντηθήκαμε, ήμασταν στη Ρόδο, τον παίρνω ένα τηλέφωνο, του λέω θα ήθελα να τα πούμε, και μου δίνει ένα ραντεβού σε ένα καφέ που λεγόταν Σκανδιναβικό. Υποψιάζομαι αμέσως ότι αυτό θα είχε ίσως σχέση με όσα διάβαζα εγώ τότε για αυτές τις ιστορίες. Και αφού μου είπε πολλά πράγματα, γιατί αυτός ασχολιόταν και με την πρωτογενή παραγωγή κλπ., του λέω, θέλω να σας ρωτήσω, λέω, το εξής. Υπήρξατε, λέω, καμάκι στα νιάτα σας? Και μου απάντησε, ναι, μου λέει, βεβαίως. Λέω, φαντάζομαι, λίγο περισσότεροι.
Ωραία, λέω, θέλω να μου περιγράψετε και να μου πείτε. Πρώτα απ' όλα, λέω, θέλω να μου περιγράψετε τι συνιστά, τι είναι, ποιες είναι, λέω, τι κάνει ένα καμάκι. Γιατί ξέρετε, υπάρχει σήμερα, πρόσφατα μιλούσα σε ένα συνέδριο για τον Βασίλη Βασιλικό και ήταν μια ερευνήτρια η οποία μιλούσε για σεξεργασία. Δεν έχει καμία σχέση. Καμία απολύτως. Τα καμάκια δεν πληρώνονταν. Τα καμάκια πλήρωναν τις ίδιες τις τουρίστριες. Δηλαδή, τους έκαναν το τραπέζι, τις πήγαιναν σε ακρογιαλιές. Λοιπόν, μιλώντας λοιπόν με αυτόν τον άνθρωπο, μου είπε το εξής. Ένας τρόπος προβολής και απόκτησης γοήτρου, θα λέγατε, σε προσωπικό επίπεδο, παρά... Ήταν ένας τρόπος για να περάσουν καλά οι άνθρωποι. Ναι. Έτσι. Στην μικρή κλειστή κοινωνία... Και στη μικρή κλειστή κοινωνία, κακά τα ψέματα, εάν αυτό το έκανες με μια ντόπια γυναίκα, θα έπρεπε να την παντρευτείς. Σωστά. Αυτά δεν τα σήκωνε η ντόπια κοινωνία, οπότε ήταν πολύ πιο εύκολα τα πράγματα όταν είχες να κάνεις με μια ξένη. Λοιπόν, κάποια στιγμή λοιπόν μου είπε την εξής ιστορία, η οποία με έβαλε σε σκέψεις και νομίζω ότι υπάρχουν και άλλα θέματα που μπορεί κανείς να μελετήσει κοινωνιολογικού χαρακτήρα γύρω από το ζήτημα αυτό. Το ένα έχει να κάνει. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν κάποια στιγμή ακολούθησε μια κοπέλα στην Ελβετία και φτάνοντας στο σπίτι της, άνοιξε ο πατέρας της την πόρτα και όταν τον είδε, γύρισε και του είπε «Εσύ ο μαυριδερός, έξω». Και μας φαίνεται αστείο σήμερα αυτό, αλλά για εκείνον ήτανε κάτι ρατσιστικό, έτσι, δέχτηκε κάτι και προσβλητικό, ναι. Και θυμάμαι ότι γύρισε και μου είπε ότι δεν ήθελα, λέει, να ζήσω τη ζωή μου έτσι. Και τότε κατάλαβα ότι έπρεπε να γυρίσω πίσω, να σπουδάσω, να κάνω μια κανονική δουλειά και να αλλάξω τρόπο και πορεία ζωής. Και είχε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Λοιπόν, το ένα. Το δεύτερο είναι, και μου το επισήμανε πολλές φορές και δεν ήταν ο μόνος, απλά χρησιμοποιώ το παράδειγμά του, γιατί πλέον έχω ένα αντιπροσωπευτικό δείγμα μαρτυριών, ότι όλο αυτό το τουριστικό μοντέλο και όλη αυτή η τουριστική οικονομία άλλαξε τη μενταλιτέ των ανθρώπων σε σχέση με την εργασία. Μέχρι τότε οι άνθρωποι ήταν αγρότες, ήταν κτηνοτρόφοι, ήταν ψαράδες, δούλευαν στα εργοστάσια, ήταν επιστήμονες ή προσπαθούσαν να γίνουν. Έδωσε εύκολο χρήμα στο νησί. Και όταν το εύκολο χρήμα εισραίει και ακόμη εισραίει, αλλάζει τις νοοτροπίες, αλλάζει τους ανθρώπους, αλλάζει τις κοινωνικές σχέσεις και κυρίως δημιουργεί άλλες συνθήκες στην οικονομία. Σήμερα η Ρόδος δεν έχει καμία σχέση με τη Ρόδο του Μεσοπολέμου, καλά δεν θα μπορούσε να έχει, ή τη μεταπολεμική Ρόδο. Δεν έχει πρωτογενή παραγωγή όπως είχε. Αν υποθέσουμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα τουριστικό μοντέλο βιώσιμο, θα πρέπει να ξαναπιάσουμε το νήμα από την αρχή. Και αυτό δεν είναι κάτι απλό ή εύκολο. Η εταιρεία Καΐρ όμως υπάρχει, δεν υπάρχει, ως εινοποιία. Όχι, η Καΐρ. Όχι, έχει κλείσει. Μάλιστα. Δεν το είχα αντιληφθεί. Μάλιστα. Άρα ούτε σε αυτό το τομέα που ήταν πετυχημένος έχει κρατήσει... Κοιτάξτε, αλλάζουν τα δεδομένα. Χρειάζεται να εξυγχρονιστείς, υπάρχουν κρίσεις, υπάρχουν... Το ζήτημα δεν είναι μόνο αν λειτουργεί μια εταιρεία. Το ζήτημα είναι ότι η δομή της οικονομίας πια έχει αλλάξει. Και βεβαίως, κανείς δεν λέει ότι θα πρέπει να ξαναγυρίσουμε στη λογική του να καλλιεργούμε σιτάρι στο νησί. Μπορεί να μην είναι και εφικτό. Σωστό. Αλλά για να μπορούμε να μιλάμε για βιώσιμο μοντέλο τουρισμού, που σήμερα είναι πολύ σημαντικό, γιατί το περιβάλλον δεν έχει τις ίδιες αντοχές που είχε το 50 ή το 60, έτσι. Χρειάζεται να ξαναδούμε κάποια πράγματα από την αρχή. Επίσης, οι υποδομές, γιατί άλλον αριθμό τουριστών δεχόταν η Ρόδος το 60 και άλλον αριθμό τουριστών δέχεται σήμερα. Αντέχουν οι υποδομές της. Είναι οικονομική επιφάνεια, θα έλεγε κανείς. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Αλλά αντέχουν οι υποδομές της. Και δεν είναι μόνο αυτό. Δηλαδή, αν δείτε το πώς έχει αλλάξει το τοπίο της, από μια δόμηση η οποία είναι ανεξέλεγκτη, και από το πώς τα ζητήματα που σχετίζονται, ξαναλέω, με τη δημόσια περιουσία, έτσι, τις καταπατήσεις και τα προβλήματα, λοιπόν, αυτά είναι τεράστια θέματα. Λοιπόν, δεν είναι μόνο... Ξέρετε, γιατί μιλάμε πολύ συχνά για τον τουρισμό. Ναι, προφανώς είναι πυλώνας της οικονομίας, προφανώς μας ενδιαφέρει, προφανώς έχουμε πολλά πράγματα να πούμε και να κάνουμε, αλλά πλέον έχουν αλλάξει συνθήκες. Δεν μπορούμε εμείς να πηγαίνουμε με τη λογική του τουρισμού του 60, όταν τα δεδομένα είναι τελείως διαφορετικά. Ούτε μπορεί να ζητάμε μόνο αφίξεις τουριστών. Γιατί στο τέλος της μέρας, γιατί και αυτό επίσης να πούμε εδώ, ότι αν ανατρέξει κανείς
ιταλικά αρχεία, θα διαπιστώσει ότι οι Ιταλοί, αν μη τι άλλο, ενδιαφέρονταν για τα στοιχεία. Γι' αυτό και έφτιαξαν εξαιρετικά αρχεία και άφησαν πίσω τους εξαιρετικά στοιχεία. Και Λοιπόν, το κτηματολόγιο, και το κτηματολόγιο ένας λόγος παραπάνω. δημιουργήθηκε από τους Ιταλούς. Πουθενά αλλού στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Ένας λόγος παραπάνω. Λοιπόν, πρέπει να ξέρεις τι έχεις. Λοιπόν, αλλά όταν μιλάμε για τουρισμό, τα στοιχεία δεν έχουν να κάνουν μόνο με αφίξεις, δεν έχουν να κάνουν μόνο με το τι αφήνει ο τουρίστας, αλλά και το κόστος το δικό σου. Το κόστος το δικό σου υπολογίζεται σε πάρα πολλά πράγματα. Υπολογίζεται στην αποκομιδή των σκουπιδιών, στη χρήση των αποχετευτικών και δικτύων, στην κατανάλωση του νερού. Έτσι. Όλα αυτά είναι την κατανάλωση ενέργειας. Αν τα βάλεις λοιπόν αυτά σε μια ζυγαριά, θα πρέπει στο τέλος και όχι μόνο, να θυμόμαστε ότι η καταστροφή του περιβάλλοντος, έτσι, μέσω, όπως και συμβεί αυτό, αλλά κυρίως όταν ένας τόπος εκμαυλίζεται πια τουριστικά, για να μπορέσει να επιστρέψει σε μια συμπαθητική και καλή κατάσταση, απαιτούνται δεκαετίες. Δεν είναι απλό ή εύκολο. Η Ρόδος τώρα υπέστη μια τεράστια περιβαλλοντική καταστροφή. Λοιπόν, και ο τρόπος διαχείρισης του τουρισμού της δεν μπορεί να είναι μόνο πόσοι τουρίστες θα έρθουν και θα ξαναγεμίσουν τα ξενοδοχεία. Προφανώς μας ενδιαφέρει και αυτό, αλλά θα πρέπει κάποιος να το βλέπει συνδυαστικά. Και εδώ χρειάζεται να πούμε ότι δεν μπορεί να είναι πιο μπροστά σε αυτού του τύπου τα ζητήματα η Ιταλική διοίκηση Δωδεκανήσου της δεκαετίας του 30. Ναι, και δεν είναι ζήτημα, και θα μου επιτρέψετε να πω, δεν είναι ζήτημα ούτε αντιπολιτευτικής τοποθέτησης στα πράγματα, ούτε αντικυβερνητικής, ούτε οτιδήποτε. Γιατί αυτό δεν αφορά στη συγκεκριμένη κυβέρνηση, αφορά συνολικά στον τρόπο διαχείρισης του τουριστικού προϊόντος της χώρας κατά τη διάρκεια, αμέσως μετά την μεταπολίτευση. Μα και εδώ βλέπει κανείς την ηρωνία, θα έλεγε, θα μπορούσαμε να πούμε, της ιστορίας, όταν ένα φασιστικό καθεστώς στη Ρόδο διαμορφώνει, με το έτσι θέλω βέβαια, αλλά με κάποιους πετυχημένους πειραματισμούς, μία εικόνα η οποία συνεχίζει να υφίσταται σε ένα βαθμό μέχρι σήμερα και δημοκρατικές κυβερνήσεις οι οποίες υποτίθεται λαμβάνουν και τα υπόψη και τα συμφέροντα μεγαλύτερου μέρους, αν μη τι άλλο, του τοπικού πληθυσμού, αφήνουν την κατάσταση, όπως σωστά είπες, να εξελίσσεται από μόνη της, χωρίς κάποιο όραμα ή προγραμματισμό, με αποτέλεσμα να εκφυλίζεται ακόμα και η υπεραξία που είχε υπομείνει μετά τον πόλεμο, θα λέγαμε, η τουριστική και η οικονομική γενικότερα. Λοιπόν, για να μην ακουστούμε κάπως, για να μην θεωρηθεί ότι κάνουμε αντιπαραβολή φασιστικού, δημοκρατικού καθεστώτος και δημοκρατικού πολιτεύματος, εγώ δεν τον τοποθετώ εκεί, γιατί ουσιαστικά το μοντέλο της Ρόδου δεν είναι φασιστικό μοντέλο. Όχι. Δηλαδή, θέλω να πω, ούτε εφαρμόστηκε σε αυτά τα πλαίσια και σε αυτή τη λογική. Είχε ξεκάθαρα απεικιοκρατικά χαρακτηριστικά. Ο φασισμός είναι... με ένα συγκεντρωτικό τρόπο προγραμματισμού. Προφανώς, αλλά αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο δουλεύουν οι Ιταλοί ανεξάρτητα από τον τρόπο διοίκησής τους. Δηλαδή, θέλω να πω, αυτός είναι ο τρόπος που έχουν δουλέψει το τουριστικό τους μοντέλο έτσι κι αλλιώς. Έτσι λειτουργούσαν. Και αυτό έχει να κάνει με το πώς έχει δομηθεί μια διοίκηση και το πώς έχει μάθει να δουλεύει. Στην Ελλάδα, το τουριστικό μοντέλο της χώρας ξεκίνησε πολύ διαφορετικά, με άλλη λογική. Δηλαδή, δεν αξιοποίησε, ή μάλλον, να το πω αλλιώς, δεν έδωσε, ενώ προφανώς ξεκινάει από τη χρήση του πολιτιστικού αποθέματος ή του αρχιτεκτονικού αποθέματος ή του αρχαιολογικού αποθέματος, αλλά έδωσε βάση, κατά κύριο λόγο, σε άλλου τύπου τουρισμό. Και αυτό δημιουργεί μια φιλοσοφία. Δηλαδή, ασχοληθήκαμε πρώτα με τη δημιουργία λουτροπόλεων. Δημιουργήσαμε μια άλλη φιλοσοφία που έχει να κάνει με το ότι ο τουρισμός αφορά αποκλειστικά και μόνο έτσι, το να περάσουμε λίγο καλά, λίγο να βελτιώσουμε, ας πούμε, τη φυσική μας κατάσταση κλπ.
Δεν το είδαμε ολιστικά οι Ιταλοί. Εκεί θέλω να καταλήξω. Να κάνω μια διακοπή. Υπήρξε όμως τουλάχιστον τη δεκαετία του 50, αρχές του 60, η προσπάθεια και τα λοιπά, να διατηρηθεί ένα επίπεδο, όχι άνω του μετρίου θα λέγαμε, δηλαδή μια ποιοτική Ξεκάθαρα ναι, και θέλω να πω σε αυτό, επειδή ως τώρα αναφέρομαι στις Λουτροπόλεις και στην ανάπτυξη, ας πούμε, αυτού του τουριστικού μοντέλου που ξεκίνησε επί Ελευθερίου Βενιζέλου. Έτσι. Αυτό ουσιαστικά δεν πρόλαβε να ακμάσει. Αλλά πάνω σε αυτό στηρίχθηκε σταδιακά και η πολιτική που άσκησε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, να το λέμε αυτό, η οποία είναι μία από τις πιο άρτιες τουριστικές πολιτικές που έχουν σχεδιαστεί. Και μόνο τα ξενία και η φιλοσοφία του ξενία, δηλαδή το πώς δημιουργήθηκε μια ολόκληρη ομάδα αρχιτεκτόνων, πώς αυτοί πήγαν και συνομίλησαν με τα τοπία, πώς επίσης δημιουργήθηκαν τουριστικά περίπτερα, χώροι αναψυχής, πώς άρχισε να εμπλουτίζεται το τουριστικό προϊόν, πώς άρχισαν να σκέφτονται. Γι' αυτό βλέπει κανείς, συγγνώμη που διακόπτω πάλι, πώς ένας συγκεντρωτικός προγραμματισμός, ακόμα και αν δεν στηρίζεται αρχικά σε κάποιες τοπικές υποδομές ή δεν βλέπει στις λεπτομέρειες τον τρόπο της ανάπτυξης, δημιουργεί όμως ένα βαθμό ποιοτικής, ένα ποιοτικό υπόβαθρο, θα λέγαμε. Καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε, αλλά και η Χούντα είχε αντίστοιχη αντίληψη συγκεντρωτική και ουσιαστικά είναι αυτή που εκμάβλησε το τουριστικό προϊόν. Είναι η πρώτη που το εκμαυλίζει. Δηλαδή και σε τέτοιο βαθμό που μετά τη μεταπολίτευση είναι πάρα πολύ δύσκολο να το συμμαζέψεις. Αλλά στην Ελλάδα το πρόβλημα ξεκινάει την τελευταία 20 ετία, κυρίως γιατί την ακίνητη περιουσία του ΕΟΤ δεν άρχισε ουσιαστικά να μην τη διαχειρίζεται ο ίδιος ο ΕΟΤ. Και ο ΕΟΤ μετατράπηκε ουσιαστικά σε έναν οργανισμό προβολής. Μέχρι την εποχή που ο ΕΟΤ διαχειριζόταν την περιουσία του και κατ' επέκταση, παρότι υπήρχαν προβλήματα, και κατ' επέκταση και το τοπίο που την αφορούσε, τα πράγματα ήταν πολύ καλύτερα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα και ένα τεράστιο θέμα για συζήτηση. Ας μην μπούμε εκεί όμως, γιατί ξεφεύγουμε ήδη από το τοπικό πλαίσιο των Δωδεκανήσων. Σας πληροφορώ ότι ειδικά στα Δωδεκάνησα ισχύει αυτό. Ειδικά στη Ρόδο. Ναι. Στη Ρόδο. Αλλά αυτό είναι λογικό. Ναι, αυτό ακριβώς. Θα έλεγα να μείνουμε εδώ, γιατί νομίζω ότι παρουσιάσαμε όσο γίνεται με πιο πλήρη τρόπο το παρελθόν, το παρόν και τις προοπτικές του μέλλοντος, τουλάχιστον όπως άρχισαν να διαμορφώνονται μετά τη μεταπολίτευση. Το τι θα γίνει πλέον με βάση τα τωρινά προβλήματα είναι θέμα μιας πολύ μεγάλης συζήτησης και ίσως όχι μόνο ημών των δύο, αλλά και πολλών άλλων ειδικών κατά τομέα. Εμείς είδαμε περισσότερο την ιστορική εξέλιξη και ήθελα να σε ευχαριστήσω και πάλι για όλη αυτή την πολύ καλά οργανωμένη παρουσίαση και προβολή όλων των πτυχών, πολλές από τις οποίες ούτε εγώ είχα συνειδητοποιήσει στην συνολική εξέλιξη του τουριστικού προϊόντος, θα λέγαμε, των Δωδεκανήσων. Θα χαρώ πολύ να τα ξαναπούμε και σε κάποια άλλη περίσταση, με άλλο θέμα βέβαια. Πολύ ευχαριστώς. Εγώ να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είναι πάντα έτσι πολύ ωραίο να μιλάει κανείς μαζί σας. Εγώ ξεχνιέμαι κιόλας ότι μας βλέπουν άλλοι άνθρωποι. Ελπίζω να είχε ενδιαφέρον όλο αυτό. Και βεβαίως είμαι στη διάθεσή σας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ θα κλείσουμε την εκπομπή, γιατί ήδη έχουμε υπερβεί τον χρόνο. Σε ευχαριστώ και πάλι. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Και αγαπητοί φίλοι και φίλες, σας καληνυχτίζω και εσάς. Ζητώ συγγνώμη για το τεχνικό πρόβλημα που προέκυψε χωρίς να είναι ευθύνη εμού ή των συντονιστών των τεχνικών. Ελπίζω να σας έχουμε κοντά μας και στην επόμενη εκπομπή, το θέμα της οποίας θα ανακοινώσουμε εν ευθέτω χρόνο. Καλό σας βράδυ.